Καλησπέρα σε όλους και καλώς ορίσαμε. Βασιλεύ ουράνιε, παράκλητε το πνεύμα της αληθείας, ο πανταχού παρών και τα πάντα πληρών, ο θησαυρός των αγαθών και ζωής χορηγός, ελθέ και σκήνωσον εν ημίν και καθάρισον ημάς από πάσης κυλίδος και σώσον αγαθέτας ψυχάς ημών. Θα πούμε πρώτα, αυτή είναι μια προσευχή. Είναι μια προσευχή. Θα την πούμε μετά. Λοιπόν, θα πούμε τώρα πρώτα για το Ευαγγέλιο της Κυριακής που μας έρχεται, 19 του μηνός. Είναι το κατά Λουκάν, κεφάλαιο 12, η ΙΒ. Θες να μου το δώσεις να το βρούμε εδώ. Όπου κάτι λεπτές σελίδες, τι δύσκολο που είναι αυτό. Τα καινούργια αυτά, κατά Λουκάν. Κεφάλαιο 12, στίχη 16 έως 21. Λοιπόν, το κατά Λουκά Ευαγγέλιο, κεφάλαιο 12, 16, ναι, το πλούσιο εκεί, με τις αποθήκες. Όποιος έχει τρεμπέλα 2,94. Ναι, λοιπόν, 94. μπορεί να μην είναι και όλα ίδια. Λοιπόν, θα το πιάσουμε από λίγο πιο νωρίς από αυτό που ξεκινάει η περικοπή, 16 έως 21. Αλλά εμείς θα πιάσουμε λίγο πιο πριν και λίγο πιο μετά για να έχει νόημα όλο αυτό, για να το δέσουμε. Κάποιος πήγε, λέει, στο 13, είπε δε της αυτό του όχλου, κάποιος από τον όχλο, του λέει: διδάσκαλε, πες στον αδελφό μου να διαμερίσει την κληρονομία με τεμού. Εδώ πέρα έχουμε μια καθαρά εβραϊκή νοοτροπία, η οποία νοοτροπία λέει ότι ο θρησκευτικός ηγέτης, τον λένε διδάσκαλο, δεν είναι ραβίνος, δεν είναι ραβίνος και αυτός διδάσκαλος είναι, δεν ανήκει στην τάξη των Φαρισαίων, αλλά σου λέει εσύ που ξέρεις καλά τον νόμο. Η εβραϊκή αντίληψη για τον νόμο είναι ότι είναι ένα σύνολο από οδηγίες και εντολές, τις οποίες εφόσον τις στηρείς είσαι εντάξει με το Θεό και ο Θεός σου χρωστάει αντιμισθία, δηλαδή όλα τα καλά του. Ακριβώς. Αντίθετα πάλι, αν δεν έχεις, αν τα στερείσαι τα καλά, είδες που λέει τι σε έφτεξε αυτός ή κάποιος από τους προγόνους του και γεννήθηκε τυφλός. Αν δεν έχεις καλά, σημαίνει ότι κάποιος ή στην οικογένειά σου ή εσύ ο ίδιος ή κάποιος από τους προγόνους σου δεν τα έχει καλά με το Θεό και δεν του τα δίνει. Άραγε ο Θεός έχει υποβιβαστεί σε έναν ανθρώπινο κριτή, που κρίνει και αναλόγως δίνει τα απορίσματα. Οπότε πολύ λογικά μέσα σε αυτό το πλαίσιο της αυτής της νοοτροπίας τον ρωτάει εκεί ο άνθρωπος και λέει, απαντάει ο Χριστός: «Άνθρωπε, τις με κατέστησε δικαστήν ή μεριστήν εφημάς». Λοιπόν, εδώ πέρα έχει διπλό νόημα αυτό. Λέει, ποιος με όρισε εμένα δικαστή ή μεριστή. Δηλαδή, θεωρώντας ότι είμαστε από την εβραϊκή πλευρά που δεν τον αναγνωρίζει σαν Χριστό, σου λέει, εγώ δεν έχω τέτοια δικαιοδοσία, άραγε τι μου ζητάς εμένα να γνωμοδοτήσω. Και μετά ας πούμε τι θα πας με το δικό μου πόρισμα να διαπραγματευτείς κτλ. Από την άλλη πλευρά όμως, σαν Χριστός, την άλλη όψη του νομίσματος, με απόλυτη ταπεινότητα του λέει ότι δεν είναι αυτός ο δικός μου ρόλος. Δεν είναι δικιά μου δουλειά. Δεν έχω έρθει στη γη για να τακτοποιώ τις ανθρώπινες υποθέσεις. Οι ανθρώπινες υποθέσεις, εάν με ακούσετε και πού με ακούσετε, θα σας πω, θα τακτοποιηθούν από μόνες τους. Οι Εβραίοι είχαν τις 10 εντολές, το Μωσαϊκό νόμο. Ο Μωσαϊκός νόμος τι ήταν? Ουσιαστικά ήταν οι 10 εντολές, γιατί είναι το πρώτο πράγμα που παρέλαβε ο Μωυσής. Και από εκεί και πέρα, στο Δευτερονόμιο, μία σειρά από ένα σωρό διατάξεις επί διατάξεων, τις οποίες καμιά 350-360 τόσες ήτανε, δεν έφτανε ας πούμε μια ζωή για να τις μάθεις και να τις στηρίσεις. Ήταν έως σχεδόν αδύνατον. Αλλά ουσιαστικά ο νόμος είναι σαν να λέμε οι 10 εντολές. Οι 10 εντολές τι νόημα έχουν? Ου κλέψεις, αγαπήσεις Κύριον το Θεό σου, κλέψεις, σου φωνεύσεις, σου μοιχεύσεις, σου και επιθυμείς όσο το πλησίον σου εστί. Δεν είναι εντολές, σημαίνει, το έχουμε ξαναπεί αυτό, ότι εντέλομαι σημαίνει ότι σου δίνω μια οδηγία για να φτάσεις στο σκοπό σου, όπου τέλος είναι ο σκοπός.
Άραγε η εντολή είναι αυτή που θα σε φτάσει στο σκοπό σου. Ποιος είναι ο σκοπός σου? Να τα έχεις καλά με το Θεό. Να είσαι έτσι όπως σε θέλει ο Θεός. Λοιπόν, είναι ουσιαστικά η περιγραφή ενός πλαισίου όπου το χειρότερο πράγμα που μπορείς να κάνεις σε έναν άνθρωπο είναι να τον σκοτώσεις. Το χειρότερο πράγμα που μπορείς να κάνεις σε μια σχέση είναι να την προδώσεις, να μοιχεύσεις. Το χειρότερο πράγμα που μπορεί να σκεφτείς μέσα σου σε σχέση με τις ανθρώπινες σχέσεις, γίτσες, είναι να τον ζηλέψεις, να επιθυμείς όσα είναι δικά του. Δηλαδή, περιγράφει όλους τους τομείς της ανθρώπινης ψυχολογίας και κοινωνικής ζωής, στους οποίους μπορεί ο άνθρωπος να ξεφύγει και περιγράφει το χειρότερο που μπορεί να συμβεί. Οπότε είναι σαν να λέμε ότι σου τα δίνω όλα αυτά για να ξέρεις ότι όλα αυτά μέχρι και το χειρότερο που σου περιγράφω ρητά μπορείς να το παραβείς. Δηλαδή είναι δυνατόν να συμβούν. Με την έννοια ότι σου περιγράφω όλες τις πιθανές, τις χειρότερες πιθανές παραβάσεις που υπάρχουν. Με την έννοια των παραβάσεων. Δηλαδή σου βάζω το χειρότερο για να ξέρεις ότι από το χειρότερο και κάτω όλα εμπίπτουν μέσα σε αυτό. Δηλαδή αν το χειρότερο είναι ο φόνος και το χτύπημα και το χαστούκι και το ξύλο ας πούμε εμπίπτουν μέσα στο φόνο. Ό,τι άλλο πριν τη μοιχεία μέχρι το γεγονός ας πούμε της αρκικής σχέσης όλο εμπίπτει μέσα στη μοιχεία. Να ξέρεις, τα πάντα, όλο, μια κλίμακα. Η ανώτατη σκάλα της κλίμακας είναι αυτό που περιγράφουν οι 10 εντολές. Και ουσιαστικά σου περιγράφει όλο το πλαίσιο των ανθρώπινων αδυναμιών για να ξέρεις ότι ό,τι κάνεις εμπίπτει μέσα σε αυτό. Λοιπόν, αυτό όμως, το έχουμε πει και άλλες φορές, είναι ένα καθεστώς το οποίο μπήκε στον κόσμο, δόθηκε δηλαδή από το Θεό, σε αντικατάσταση της απώλειας της πίστης. Αυτή η πίστη που είχε χαθεί από τον Αβραάμ, ο Αβραάμ δεν είχε 10 εντολές. Πώς ήταν καλά με το Θεό, πώς ήταν αγαπημένο παιδί του Θεού. Γιατί είχε στο Θεό απόλυτη, εν λευκό, αδιαπραγμάτευτη πίστη. Άρα δια της πίστεως σωζόταν ο άνθρωπος εξ αρχής με τον Αβραάμ και μετά επειδή εξέλιπε αυτή η πίστη όταν πλέον οι Εβραίοι είχαν πάει στην Αίγυπτο και είχε αλλάξει και η ιδιοσυγκρασία τους και είχαν απομακρυνθεί από το Θεό και είχαν φτάσει σε πολύ χαμηλότερο πνευματικό επίπεδο, τους δόθηκαν απλοϊκές οδηγίες για να ξέρουν τι τους γίνεται, για να ξέρουν πού βρίσκονται σε σχέση με το Θεό. Από το Θεό δόθηκαν. Οι πλάκες του νόμου δόθηκαν στο Μωυσή από τον ουρανό στο όρο Σινά. Άρα λοιπόν ο νόμος είναι οι κατώτερες οδηγίες. Ποιες είναι οι ανώτερες οδηγίες που λέει εδώ πέρα τις με κατέστησε? Λοιπόν, το νόμο του Χριστού το ξέρουμε που στην επί του όρους ομιλία. Αν ας πούμε κάπου έχουμε πληροφορία για το πώς βλέπει ο Θεός σε ανώτερο πνευματικό επίπεδο πλέον την πνευματική ζωή, την έχουμε στην επί του όρους ομιλία, που είναι οι καινούργιες εντολές, ας πούμε. Οπότε λοιπόν του λέει ότι εγώ δεν ήρθα εδώ πέρα για να είμαι δικαστής, δηλαδή να αποφασίζω για το δίκαιο, ή μεριστής, να κάνω εγώ τις μοιρασιές σας, που δεν σημαίνει ότι είναι αναγκαστικά δίκαιες. Δηλαδή, ο δικαστής ιδανικά επιδιώκει το δίκαιο. Το δίκαιο όμως δεν είναι σίγουρο ότι πάντοτε μπορεί να επιτευχθεί, οπότε δεχόμαστε όλοι ας πούμε κατά κοινωνική συνθήκη ότι αυτός που βάζουμε να δικάσει μπορεί να είναι απλώς ένας μεριστής, όπου κάπου να του ξεφύγει, να μην βρει αναγκαστικά το απολύτως δίκαιο, αλλά να κάνει έναν καταμερισμό τον καλύτερο δυνατό. Έναν καταμερισμό ο οποίος συμφωνούμε όλοι με το να προσέλθουμε σε αυτόν ότι είναι κοινώς αποδεκτός. Αυτός είναι ο μεριστής. Ο δικαστής είναι αυτός που αποδίδει το δίκαιο. Λοιπόν, ούτε το ένα λέει είμαι, ούτε το άλλο. Δεν είναι αυτή η δουλειά μου, δεν έχω έρθει γι' αυτό εγώ στον κόσμο. Εάν τον ακούσουμε να μιλάει σαν Χριστός, εάν τον ακούσουμε να μιλάει σαν Εβραίος, ο Εβραίος που τον ακούει από κάτω θα πει ναι, σωστά, δίκαιος. Δεν είναι αυτός αρμόδιος για τα θέματα τα δικά μου. Θα έπρεπε να πάει στο ραβίνο της γειτονιάς του, να τα συζητήσει αυτά. Για να εξηγήσει όμως, λέει, συγγνώμη, δεν το τελειώσαμε, ότι, διότι
ούκ εν το περισσεύειν τινή η ζωή αυτού εστίν εκ των υπαρχόντων αυτού. Το εκ των υπαρχόντων πρέπει να πάει πιο πριν. Ούκ εν το περισσεύειν τινή εκ των υπαρχόντων αυτού η ζωή αυτού εστίν. Δηλαδή, δεν ζει ο άνθρωπος, δεν είναι το ζητούμενο για τον άνθρωπο, το περίσσευμα, το να έχει περίσσευμα τα υπάρχοντα, να έχει, ας πούμε, μια καλή οικονομική κατάσταση. Περισσεύει σημαίνει ότι δεν έχω ακριβώς τα αναγκαία, έχω ό,τι χρειάζομαι για να νιώθω ασφαλής. Γιατί αυτό είναι βαρέλι χωρίς πάτο και θα μας το πει εδώ παρακάτω. Είπε δε, και από εδώ ξεκινάει η περικοπή, είπε δε παραβολήν προς αυτούς λέγον. Η παραβολή είπαμε ότι είναι παράδειγμα, έτσι. Δεν είναι πραγματική ιστορία. Ανθρώπου τινός πλουσίου. Στους πλουσίους δεν μας δίνει ονόματα ποτέ. Ήταν άνθρωπος πλούσιος, ήταν και ένας φτωχός που τον λέγαν Λάζαρο. Ήταν και εδώ ένας πλούσιος, πάλι δεν ξέρουμε το όνομά του. Γιατί δεν το ξέρουμε το όνομά του? Γιατί μιλάει γενικά. Όχι. Όχι. Αφορά τον καθένα. Ούτε αυτό. Διότι η μέριμνα του πλούτου δεν είναι κάτι που αφορά τον Θεό. Ο Θεός λέει τα πρόβατα γιγνώσκει, τα ίδια γιγνώσκει και καλεί αυτά με το όνομά του, σωπιμήν καλός, και τα πρόβατα γιγνώσκους είναι αυτόν. Ο Θεός γνωρίζει τους ανθρώπους που είναι δικοί του. Εάν δεν είσαι δικός του, ναι, τους ανθρώπους, όχι αναγκαστικά, γιατί καλός δεν μπορεί να είσαι, 100% καλός δεν μπορείς να είσαι. Θα το δούμε παρακάτω τι είναι οι δικοί του άνθρωποι. Γνωρίζει τους ανθρώπους που επιδιώκουν με κάποιο τρόπο να είναι κοντά του. Άρα, τους άλλους που δεν επιλέγουν να είναι κοντά του, επειδή δύο πράγματα υπάρχουν σε αυτή τη ζωή, υπάρχει ο Θεός και υπάρχει ο διάβολος. Ό,τι δεν είναι Θεός είναι διάβολος. Ό,τι είναι διάβολος, ο Θεός απλώς δεν το βλέπει. Δεν υπάρχει για το Θεό. Είναι χαμένο, αρνί. Άρα δεν μπορεί να το αναγνωρίσει και να το πει με το όνομά του. Το ίδιο το αρνί έχει απομακρυνθεί από το Θεό. Οπότε ο Θεός δεν το ξέρει. Δεν το ξέρει το όνομά του. Σαν να του λέει, δεν υπάρχεις παιδί μου για μένα. Ξέρω ότι είσαι πλούσιος, αλλά στο δικό μου το μαντρί δεν είσαι. Άρα δεν ξέρω και το όνομά σου. Θα το ήξερα αν ήσουν δικός μου. Μπορείς να είσαι και πλούσιος του Θεού. Είπε κάποια φορά στο προηγούμενο που έλεγε πώς δυσκόλωση τα χρήματα έχοντες εισέλθουσιν στη Βασιλεία των Ουρανών. Είπε τα παρανθρώπισα δύνατα δυνατά παρά το Θεό. Υπάρχει τρόπος να μπουν και οι πλούσιοι στη Βασιλεία των Ουρανών. Δεν είναι αδύνατον, αρκεί να το ζητήσουν και να το θελήσουν και θα βρει ο Θεός έναν τρόπο να τους βοηθήσει να το κάνουν. Χωρίς να σημαίνει ότι θα πάψουν να είναι πλούσιοι. Ναι, αλλά όχι. Γιατί η συνθήκη πλούσιο συνεχίζει να υπάρχει. Δεν πειράζει, ακούει. Πρέπει Ναι. να το ζητήσουν για να προσφέρουν και να βοηθήσουν κι άλλους. Η προσφορά είναι ένα μέρος αυτού. Υπάρχουν πολλά στοιχεία στον πλούτο. Υπάρχει στο πώς τον αποκτάς, γιατί τον αποκτάς, με τι κίνητρο, πώς τον χρησιμοποιείς, πώς τον διαχειρίζεσαι, εάν δίνεις, με τι νοοτροπία δίνεις, δεν είναι ούτε καν και το να δίνεις, γιατί μπορεί να δεις με βαριά καρδιά και να μην μετράει. Βέβαια, ναι. Εάν δίνεις, γιατί δίνεις και γενικά τι σχέση προσωπική, ψυχική έχεις εσύ με αυτόν τον πλούτο. Άρα υπάρχει τρόπος να είσαι και πλούσιος και να είσαι και του Θεού, αλλά είναι πιο δύσκολος. Όχι για το Θεό δύσκολο, για τον άνθρωπο δύσκολο. Ναι. Γιατί είναι δρόμος ολισθηρός. Ο πλούτος είναι πάρα πολύ επικίνδυνο να σε παρασύρει, να προσκοληθείς επάνω του. Αυτή είναι η δυσκολία. Όχι ότι ο Θεός δυσκολεύεται να σώσει τους πλουσίους. Είναι δύσκολο για τον άνθρωπο. Είναι ένα πολύ... Λέμε, ας πούμε, ότι είναι δύσκολη φτώχεια. Ο Θεός λέει ότι στην υπόθεση της σωτηρίας, ο πλούτος είναι βαρύ πακέτο να το σέρνεις, βαριά βαλίτσα. Δύσκολη και βαριά. Όχι αδύνατη, αλλά δύσκολη και βαριά να μείνεις προσκολλημένος στις προϋποθέσεις. Οπότε, ανθρώπου τινός πλουσίου, που δυστυχώς δεν το ξέρουμε το όνομά του, άρα ήδη από τώρα ξέρουμε ότι αυτός ο πλούσιος δεν είναι από τους πλουσίους που προσπαθούν να είναι, γιατί και ο Νικόδημος, ο ευσχήμων βουλευτής, ήταν πλούσιος. Αλλά ξέρουμε το όνομά του.
Ο Πέτρος ήταν πλούσιος. Ναι. Είχαν ειδικό και, Ο και ο Ανδρέας. Πέτρος ήταν πλούσιος. Ήταν πλειοκτήτης. Βέβαια. Είχαν βάρκες, ναι. Λοιπόν, υπήρχαν πλούσιοι, αλλά εδώ πέρα αυτός ο πλούσιος ξέρουμε ότι είναι από την άλλη κατηγορία πλουσίων. Εφόρησε η χώρα. Δηλαδή, αυτός, ήταν ήδη πλούσιος και επιπλέον απέκτησε κι άλλα, τα χωράφια του. Και διελογίζετο εν εαυτό λέγον, και καθόταν και προβληματιζόταν. Τι ποιήσω, ότι ούκ έχω που συνάξω τους καρπούς μου. Ο προβληματισμός του ήτανε πώς να εξασφαλίσει και τα επιπλέον πλούτη του. Όλος, είπαμε εδώ πέρα, ο πιστός άνθρωπος δεν διαλογίζεται με τον εαυτό του. Ο πιστός άνθρωπος προσεύχεται στο Θεό και λέει, πες μου Θεέ μου, τι να κάνω για αυτό το πράγμα. Ο άλλος διαλογίζεται γιατί το σημείο αναφοράς του είναι το εγώ. Αυτό Το που εγώ λέμε του ο ρωτάει. διαλογισμός, δηλαδή η ανατολική. Πάλι η αναφορά σου είναι να έρθει σε επαφή με το εγώ. Το εγώ έχει μπει στη θέση του Θεού. Άρα και διαλογίζεται, και το λέει έντονα, λέει διαλογίζεται εν εαυτό. Τον εαυτό του ρωτούσε. Ενώ άλλος ο φτωχός θα έλεγε, Θεέ μου σε παρακαλώ στείλε μου, γιατί δεν ξέρω πώς να πληρώσω το ρεύμα. Αλλά θα έχει άλλο σημείο αναφοράς. Άρα λοιπόν όλα αυτά πάνε πακέτο. Ο πλούσιος έχει πολλά αγαθά, αυγατίζουν, και τι δουλειά κάνει, ρωτάει τον εαυτό του, σκέψου, κατέβασέ μου την καλή ιδέα, πώς θα γίνει να τα σώσουμε όλα αυτά τα πολλά τα λεφτά και πού να τα πάμε, σε λογαριασμό στην Ελβετία να τα πάμε, στη Σιγκαπούρη να τα πάμε, στις Καναρίους νήσους, ξέρω εγώ πού να τα πάμε. Πες μου Θεέ μου, όχι Θεέ μου, πες μου εαυτέ μου. Και είπε, τη βρήκε τη λύση, τούτο ποιήσω. Καθελόμουτας αποθήκας και μείζωνας οικοδομήσω και συνάξω εκεί πάντα τα γεννήματά μου και τα αγαθά μου. Λοιπόν, ο άνθρωπος είναι businessman. Έχει πάρει και επιχειρηματικό ρίσκο. Διότι να γκρεμίσεις τις αποθήκες και να χτίσεις άλλες, έχει ένα διάστημα που δεν θα έχει αποθήκες. Παίζει να ρίξει, χαλάζει, παίρνει ρίσκο. Σου λέει, αν τα πάρω τα λεφτά μου από την Ελβετία και τα πάω στο Χονγκ Κονγκ ή στη Σιγκαπούρη, παίζει να πέσω πάνω σε κάτι και να τα χάσω. Αλλά έχει διαλογιστεί στον εαυτό του και ο εαυτός του έχει πει ότι αυτό είναι το καλύτερο να κάνει. Οπότε έχει αποφασίσει να πάρει και τα ρίσκα του, γιατί το κέρδος στο οποίο υπολογίζει είναι πολύ μεγαλύτερο. Δίνει μεγαλύτερο τόκο το Χονγκ Κονγκ, ας πούμε, στις καταθέσεις. Δεν τα δείχνει, δεν τα βρίσκει εφορία με τίποτα. Στον Παναμά, ξέρω εγώ πού. Οπότε παίρνει και το ρίσκο και μας περιγράφει όλο το συλλογιστικό, πώς δουλεύει ο κόσμος του πλούτου, όταν δεν συνδέεται με το Θεό. Καιρό τη ψυχή μου. Την ψυχή λοιπόν, ψυχή, έχεις πολλά αγαθά, κείμενα εισέτη πολλά, αναπαύσου φάε πήγε και φρένου. Θα πει ο άνθρωπος με το μυαλό του, στην ψυχή του, είναι δυνατόν. Φάε ψυχή, η ψυχή θα φάει. Η ψυχή χορταίνει με το φαγητό, το ποτό και την υλική ευφροσύνη. Η ψυχή είναι κάτι άειλο και πνευματικό. Άρα δεν μπορεί να τρέφεται. Άρα σαν να λέει με άλλα λόγια ότι η ψυχή του πλουσίου έχει ταυτιστεί, η απόλαυση της ψυχής, η αγαλίαση της ψυχής του πλουσίου έχει ταυτιστεί απολύτως με την υπόθεση των υλικών αγαθών. Δηλαδή δεν αντλεί πλέον αυτός ο άνθρωπος ευτυχία από κανένα πνευματικό γεγονός, αλλά την αντλεί μόνο από τα υλικά. Λοιπόν, μόνο από τον πλούτο του, ναι. Από τη συσσόρευση του πλούτου. Ειδονολατρία, ναι. Είναι η ειδονολατρία, την οποία όμως η ειδονολατρία πάλι αφορά το σώμα. Αυτός δεν το λέει με έναν τρόπο που να έχει συνείδηση ότι έχει να κάνει με το σώμα του. Αυτός μιλάει και λέει ότι αυτό μου γεμίζει και την ψυχή μου. Η ειδονή του σώματος έχει ταυτιστεί για αυτόν με την ειδονή της ψυχής του. Αυτό είναι το τραγικό. Είπε δε αυτό ο Θεός, άφρον, ανόητε, που ταυτίζεις την ψυχή με το σώμα,
ταύτη την νυχτή την ψυχήν σου απαιτούσιν από σου, άδε ητήμασας την ιέστε. Συγγνώμη. Ναι, ναι. Όχι, δεν είναι. Ότι η ψυχή είναι το ανώτατο. Πες το πιο δυνατά να ακούγεται. Υποτίθεται ότι η ψυχή είναι το ανώτατο, το ταβάνι. Ό,τι πιο... Όχι μόνο, πάρει και πάνω από το πνευματικό. Αφού λοιπόν εγώ ταυτίζω το σώμα με την ψυχή, για μένα το ανώτατο είναι το σώμα. Είναι η ηλική απόλαυση. Κοίτα, δεν υπάρχει ανώτερο και κατώτερο. Όπως ξέρουμε, Τα πνευματικά είναι ανώτερα από τα σαρκικά. εξαρτάται ποια σαρκικά και ποια πνευματικά. Ποιο Κοίτα. σαρκικό Και μπορεί πώς να θα είναι. Κοίτα, Πώς θα αντιλαμβάνεται ο καθένας. θα το πει εδώ πέρα παρακάτω. Τις ευαίσθητες. Τόσο η ψυχή όσο και το σώμα είναι αναπόσπαστα τμήματα του ανθρώπου. Είναι εξίσου σημαντικά, γιατί αν κάποιο από τα δυο δεν ήταν σημαντικά, ο Θεός δεν θα το αποκαθιστούσε στη Δευτέρα Παρουσία. Σωστά. Στη Βασιλεία του Θεού λοιπόν θα επανέλθει το σώμα και μάλιστα στα καλύτερά του και θα ζει με αυτό και η ψυχή, δηλαδή η όλη υπόλοιπη άειλη προσωπικότητα του ανθρώπου. Η υπόλοιπη άειλη προσωπικότητα του ανθρώπου χάνεται με το θάνατο μέχρι τη Δευτέρα Παρουσία, διότι είναι μη ηλική, άρα αυθάρτη. Οπότε το σώμα φθήρεται γιατί είναι υλικό και γιατί έχει επιτρέψει έτσι ο Θεός να φθήρεται το σώμα και να μπορεί να μένει κάτι από τον άνθρωπο ζωντανό. Για να γεύει, θα σου πω γιατί. Γιατί αυτό που μένει ζωντανό από τον άνθρωπο γεύεται το Θεό εσαΐ μέχρι τη Δευτέρα Παρουσία. Διότι όταν μέσα σε ένα σώμα έχει μπει ο Χριστός δεν χάνεται. Οπότε ζει και η ψυχή του ανθρώπου. Καταλαβαίνω. Με την ενσάρκωση, ο Χριστός τι έχει κάνει? Γίνεται σώμα και αίμα. Τον κοινωνούμε και πού τον βάζουμε? Μέσα μας. Μέσα μας. Στη ψυχή. Άρα εσύ αυτή τη στιγμή και στο σώμα σου. Στο Α, σώμα. και στο σώμα. Μέσα σου εσύ αυτή τη στιγμή έχεις και Χριστό, εφόσον έχεις κοινωνήσει. Αυτό είναι ένα κομμάτι το οποίο δεν φθήρεται ποτέ. Ο Χριστός δεν φθήρεται, μένει στον αιώνα. Άρα λοιπόν όλα είναι εξίσου σημαντικά, και το σώμα και η ψυχή. Ιδίως δε του χριστιανού. Δεν υπάρχει κάτι που να το βλέπει λιγότερο ο Θεός σε χαμηλότερο επίπεδο. Και θα σας πω κι άλλο ένα ωραίο εδώ που το λέει παρακάτω. Οπότε λέει, τώρα όμως δυστυχώς εδώ πέρα όταν λέει την ψυχή σου εννοεί τη ζωή σου. Απαιτούσιν από σου αδεητήμασας την ιέστε. Και τώρα τι θα γίνουν όλα αυτά που μάζεψες εκεί στη Σιγκαπούρη? Ούτως ο θησαυρίζωνε αυτό και μη εις θεών πλουτών. Λοιπόν, έτσι δηλαδή θα συμβεί για οποιονδήποτε θησαυρίζει, μαζεύει πλούτη για τον εαυτό του. Δεν λέει ότι μαζεύει πλούτη γενικώς και μη εις θεών πλουτών. Γιατί μπορεί να είναι σε μια κατάσταση που ούτως ή άλλως να παράγει πλούτη. Αν εγώ έχω γεννηθεί η κόρη του Bill Gates, εκ των πραγμάτων θα έχω χρήματα. Ο Μέγας Βασίλειος είχε πάρα πολλά χρήματα. Ο Ιωάννης ο Χρυσόστομος είχε πάρα πολλά χρήματα. Είχαν χρήματα οι άνθρωποι. Το θέμα ήταν ότι η μέριμνά τους ήταν να πλουτίσουν και στο Θεό. Δεν ήταν τα χρήματά τους η απόλυτη φροντίδα τους. Μαρία, είπες κάτι? Ναι, λέει απαιτούσει, την ψυχή, την νυχτή ταύτη, απαιτούσει. Θες να το απαιτούσει. Την απαιτούσιν οι δαίμονες, ναι. Α, ναι, αυτό δεν το είπαμε, ήθελα Ναι. να το ξεβιάσω. Βεβαίως, Ναι. γιατί ο θάνατος δεν είναι κάτι που το θέλει ο Θεός. Τον θάνατο για τον άνθρωπο τον διεκδικεί ο διάβολος. Να πούμε και κάτι άλλο. Ο Θεός είναι ζωή και μόνο πηγή ζωής. Ο θάνατος μπήκε στον άνθρωπο, καλά έκανες και το έθεσες αυτό. Ο θάνατος μπήκε μέσα στη ζωή του ανθρώπου από τη στιγμή της παρακοής στον παράδεισο. Και όχι σαν τιμωρία για την παρακοή, αλλά επειδή ο άνθρωπος επέλεξε να συνταχθεί με τον διάβολο. Διάβολος ίσον καταστροφή. Καταστροφή του ανθρώπου, καταστροφή της κτήσεως, γενικά καταστροφή. Η καταστροφή του ανθρώπου είναι ο θάνατος. Δηλαδή, άρα, ο άνθρωπος με το να διαλέξει στρατόπεδο, να ακούσει τον διάβολο, εισήγαγε το θάνατο στον εαυτό του. Ο Θεός δεν ήθελε το θάνατο ποτέ για τον άνθρωπο. Και τώρα το απαιτούσιν είναι οι δαίμονες. Τότε όμως η Εκκλησία γιατί λέει ότι ο Θεός παίρνει τον άνθρωπο στην καλύτερη του στιγμή?
Διότι ακόμη και ο Θεός δεν πάβει να υπάρχει και ο Θεός δεν πάβει να θέλει το καλό για τον άνθρωπο. Ο διάβολος θέλει το κακό. Άρα, εφόσον υπάρχει αυτό το αναγκαίο κακό μέσα στον κόσμο και εφόσον ο άνθρωπος έχει επιλέξει να συνταχθεί με το Θεό, τότε ο Θεός εφαρμόζει την πρόνοιά του σε οποιοδήποτε γεγονός της ζωής του ανθρώπου. Η πρόνοια του Θεού συνεχίζει να υπάρχει. Δεν υπήρχε και για τους πρωτοπλάστους. Δεν τους έδωσε δερματίνους χιτώνας. Δεν τους έβγαλε από τον παράδεισο για να μην τους κάψει το φως και η παρουσία του Θεού, έτσι όπως ήταν διαβολοκαταντημένοι. Αλλά τους προστάτευσε. Και πάντοτε ασκούσε μέριμνα και πάντοτε ήταν δίπλα τους, ως Χριστός, ως εικόνα Θεού, μέχρι που ενσαρκώθηκε. Και μετά είναι και μέσα μας. Αλλά δεν τον άφησε ποτέ τον άνθρωπο. Η πρόνοια του Θεού δεν φεύγει. Δεν σου πω κάτι. Άμα έχεις ένα παιδί, δεν μπορείς να πάψεις να το αγαπάς. Δεν μπορείς να πάψεις να το σκέφτεσαι. Δεν μπορείς να πάψεις να μεριμνάς γι' αυτό. Ο διάβολος δεν ενδιαφέρεται γιατί δεν έχει δημιουργήσει τίποτα. Δεν μπορεί να αγαπήσει γιατί δεν είναι δημιουργός. Όχι, δεν ενδιαφέρεται, τον μισεί. Ναι, δηλαδή ο δημιουργός πες ότι φτιάχνεις ένα γλυκό, θα το πετάξεις στα σκουπίδια, μόνο άμα είναι χαλασμένο. Δηλαδή το πονάς. Άμα ζωγραφίσεις ένα πίνακα, δεν το πετάξεις στη φωτιά. Το πονάς στο δημιουργήμά σου. Όταν είσαι δημιουργική δύναμη, ταυτόχρονα προνοείς και για το δημιουργήμά σου. Με τον ίδιο τρόπο και ο Θεός ως δημιουργική δύναμη προνοεί. Ο διάβολος ως μη δημιουργική δύναμη, αλλά ως φθονερός οποιασδήποτε δημιουργίας, το μόνο που κάνει είναι καταστρέφει. Και επειδή δεν μπορεί μόνος του να καταστρέψει, γιατί δεν έχει καμία δύναμη μόνος του, έχει μόνο δια τους πυθούς, ενεργεί δια των ανθρώπων. Το συγκεκριμένο πλούσιο τον έπεισε ότι αυτό ήταν το καλύτερο πράγμα να κάνει και μετά ήρθε και τον κατέστρεψε. Τον αποδυνάμωσε από κάθε παρουσία Θεού του εγώ, εσύ είσαι, και αφού τον αποδυνάμωσε από κάθε παρουσία Θεού, ήρθε και τον σκότωσε κιόλας. Λοιπόν, είπε δε προς τους μαθητάς αυτού, «Δια τούτο λέγω ημίν, μη μεριμνάτε τη ψυχή ημών, τι φάγετε, μη δε το σώματι ημών, τι ενδύσεστε. Ουχή η ψυχή πλοίον εστί της τροφής και το σώμα του ενδύματος». Προσέξτε τώρα εδώ πέρα να δείτε μια καλή αναλογία που κάνει ο Θεός εξηγώντας τα πράγματα πάρα πολύ καθαρά. Λέει, δεν είναι η ψυχή καλύτερη από την τροφή και δεν είναι το σώμα καλύτερο από το ένδυμα. Τι είναι η ψυχή εδώ σε σχέση με την τροφή και τι είναι το σώμα καλύτερο από το ένδυμα. Η ψυχή είναι όλες οι πραγματικές ανάγκες του ανθρώπου, δηλαδή όλα τα στοιχεία της ζωής, πνευματικά και υλικά, όλα όσα χρειάζεται πραγματικά ο άνθρωπος για να ζήσει. Η τροφή είναι ένα μέρος, είναι το επιμέρους, η ψυχή είναι το όλον, όλα όσα τρέφουν και ομορφαίνουν και χρειάζονται για τη ζωή, η τροφή είναι το μέρος, είναι ένα από τα πράγματα που χρειάζεται για τη ζωή. Είναι το μήλο, το οποίο δεν ήταν ακόμη, δηλαδή αυτό που λαχτάρισε ο άλλος να φάει γιατί ξέρω εγώ του φάνηκε νόστιμο και ωραίο στην όψη κτλ. Είναι δηλαδή το πολύ λιγότερο. Δεν είναι δηλαδή η πνευματικότητα μόνο, η ψυχή είναι όλα όσα αφορούν τη ζωή. Και το σώμα, λέει, μείζον του ενδύματος. Το σώμα πάλι, είδες που λέγαμε για το σώμα. Δεν είναι, λέει, το σώμα κάτι παραπάνω, πιο ψηλό, πιο σημαντικό, πιο αιώνιο από το ένδυμα. Στον παράδεισο θα έχουμε ένδυμα. Όχι. Θα είμαστε γυμνοί. Από τη στιγμή που πεθαίνει ο άνθρωπος, η επόμενη του και οποιαδήποτε άλλη του ύπαρξη, δηλαδή και η ενδιάμεση και η αιώνια, θα είναι σε γυμνότητα. Και δεν θα πειράζει αυτή η γυμνότητα, θα είναι μια άλλη γυμνότητα, τέτοια που είχαν οι πρωτόπλαστοι μέσα στον παράδεισο. Το ένδυμα είναι μεταπτωτικό χαρακτηριστικό. Είναι ο δερμάτινος χιτώνας κατά άλλους. Άρα λοιπόν, σαν να σου λέει εδώ πέρα, ότι η ψυχή και το σώμα είναι αυτά που θα μείνουν για πάντα. Να ρωτήσω εγώ κάτι, συγγνώμη. Ναι. Στον παράδεισο τότε οι πρωτόπλαστοι είχαν το σώμα που είχαν μετά όταν έγινε η πτώση. Όχι, οι πρωτόπλαστοι στον παράδεισο
είχαν το σώμα του νέου Αδάμ. Ποιος είναι ο νέος Αδάμ? Ο Χριστός. Ο Αναστάς Χριστός. Είχαν το σώμα που είχε ο Χριστός μετά την Ανάστασή του. Ήταν τέλειο. Ήταν ένα άλλο σώμα που δεν το ξέρουμε εμείς πώς είναι αυτό. Έχει υλικότητα, αλλά δεν την ξέρουμε ακριβώς. Αλλά Προφανώς δεν είχε πείνα, δεν είχε κρύο, δεν έγινε... Και οπωσδήποτε δεν είχαν ανάγκη υλικής τροφής. Αλλά βάλανε φύλλωση εκεί μόλις πέραν το μήλο. Αλλά μετά... Ήταν δεν Άρα ήταν, λοιπόν μετά ήταν. το ψυχή και σώμα αφορά την αυθαρσία της ανθρώπινης υπόστασης και η τροφή και το ένδυμα είναι τα ταπεινά και πρόσκαιρα, γιατί δεν θα χρειάζονται μετά αυτά. Λοιπόν, ούτε η τροφή ούτε το ένδυμα. γιατί τότε δοκίμασαν το μήλο που δεν είχαν την ανάγκη της τροφής? Γιατί τους έπεισε ο διάβολος να αυτονομηθούν, να κάνουν το δικό τους. Γιατί δηλαδή εσύ δεν είσαι ικανός, ας πούμε, να δοκιμάσεις? Τι σοή ελευθερία είναι αυτή που σου έδωσε, εάν δεν έχεις ελευθερία να δοκιμάσεις ό,τι θέλεις? Αυτό ήταν το επιχείρημα του διαβόλου. Αυτό ήταν η πλάνη. Ότι και έπαιξε με το μικρό μυαλουδάκι του ανώριμου Αδάμ τότε, που του είπε, της Εύας, ας πούμε, πρώτα και μετά του Αδάμ, ότι σας είπε ότι μπορείτε να τρώτε, ότι είστε ελεύθεροι. Και τι σόη ελευθερία είναι Άρα αυτή? έτρωγαν. Έτρωγαν, αλλά δεν ξέρουμε πώς, σε τι σώμα, τι πέψη, τι πεπτικό σύστημα είχαν, τι όργανα. Αυτό δεν το ξέρουμε. Και δεν ξέρουμε, ας πούμε, σε ποιο βαθμό ήταν υλικό, σε ποιο βαθμό δεν ήταν. Δεν το ξέρουμε αυτό. Ή πάντως δεν το ξέρω εγώ. Και ο Χριστός αναστημένος. Έτρωγε κατά Έφαγε. παραχώρηση, αλλά όχι επειδή πεινούσε. Όχι, μπράβο. Όταν ήταν στον δρόμο προς Εμαούς που ήταν αναστημένος, πήγε και έφτασε με τους Ναι, και ανθρώπους έκοψε και το έφαγε- ψωμί. Και Ναι, έφαγε ακριβώς. ψάρι. Δηλαδή δεν ξέρουμε Έφαγε τώρα τι ψάρι, είναι. αλλά αυτό η ερμηνεία λέει ότι το έκανε για να τους δείξει Ναι. ότι είναι ο Χριστός Ναι. ή για να τους δείξει ότι τρώω μαζί σας. Αλλά δεν ξέρω, σίγουρα δεν πεινούσε. Ναι. Φαντασία. Και το Ναι, είπα, ναι, μην όχι, νομίζω ότι είναι αναστημένος, φάντασμα. κάναν ό,τι Ότι και αναισθημένος εγώ είναι ο ίδιος που έχει τα ίδια στοιχεία, ακριβώς. Δεν λέει ότι τον γνωρίσαν από τον τρόπο που έκοβε το Ναι. ψωμί. Ψωμί, ναι, εκεί ναι. στους Εκεί στους Εμαούς. Εμαούς, τους Εμαούς, Εμαούς, ναι. ναι. Ωστόσο, ο τρόπος που το είπε, Στέλλα, μου επιτρέπεις, που τους είπε δηλαδή ο δαίμονας ότι τι σόη ελευθερία είναι αυτή, Έτσι αν είπα αυτό. δεν μπορείς να φας, αυτό είπαμε τώρα. Ναι, ναι, αυτό τους είπε. Ό,τι θες, αν δεν μπορείς να κάνεις ό,τι θες. Δεν τους είπε να Είναι. γίνει θεοί. Περίμενε. Τους είπε. Λέει, γιατί δεν τρως από αυτό, γιατί μας είπε ο Θεός σας να μην φάμε. Γιατί, λέει, σας είπε να μην φάτε, γιατί αν το φάτε αυτό θα είσαστε ως θεοί. Ωραία, λέει, εντάξει, να τη βράσω, ας πούμε, ουσιαστικά την ελευθερία σας. Άμα το φας, θα γίνετε θεοί. Θα είσαστε ως θεοί. Το ως δεν ήταν σε θέση να το καταλάβει η Εύα η καημένη. Λοιπόν, Αυτό που γίνεται άλλο το πραγματικό και άλλο το ως. Κάτι Το σαν. πραγματικό. Το ίδιο επιχείρημα Είναι καλά Δεν και τα το λέμε ψωμί. ως το πραγματικό. σκέφτεται ο Σαν διάβολος και εκπέμπεται από άγγελους, έτσι. Που ήθελε Ναι. να γίνει Θεός της Ναι. Θεού, το ίδιο πράγμα. Θεός στη θέση του Θεού. Αλλά είναι και το ίδιο πράγμα το για να πω που γίνεται και τώρα. Τι σόη ελευθερία είναι αυτή που έχω όταν δεν μπορώ να ορίζω το σώμα μου, όταν δεν μπορώ να κάνω την έκτρωση, όταν δεν μπορώ να αλλάξω φύλλο. Ναι, βέβαια, πρέπει να έχω ασυδοσία. Ναι. Εξίσου δαιμονικό είναι και αυτό που παίρνει τώρα. Βέβαια, δαιμονικό, Στην δαιμονικότατο. νεολαία. Έχει μπει ήδη. Έχει μπει ήδη. Ναι. Αυτό λέω. Ακριβώς το ίδιο ερώτημα είναι. Τι σόη ελευθερία εάν Αν δεν μπορώ Ναι. να πάω σε κλαμπ, αν δεν μπορώ να είναι όλο το τρώω ό,τι όλη η θέλω, λίστα. αν Κάπου δεν στο μπορώ- τέλος αυτής της συζήτησης, της ομιλίας, λέει ότι αφήστε τα βρε παιδιά αυτά, λέει ο Χριστός, τη βασιλεία του Θεού να ζητάτε και τη δικαιοσύνη αυτού και πάντα ταύτα προσθεθήσετε ημίν, για να λυθεί το θέμα των υλικών αναγκών. Όταν λέει βασιλεία του Θεού, εννοεί τη μέλουσα ζωή. Όταν λέει την δικαιοσύνη αυτού, εννοεί την φροντίδα του στην παρούσα. Και λέει να ζητάς, να προσεύχεσαι και για τη μέλουσα σωτηρία σου και για την πρόνοιά του στην παρούσα ζωή και όλα τα άλλα θα σου δοθούν, θα προσθεθούν. Προστίθεμε σημαίνει ότι επιπλέον αυτού θα σου δώσει δηλαδή και τη βασιλεία του και τη μέριμνά του για τη ζωή αυτή και ό,τι άλλο επιπλέον ζητήσεις θα προσθεθεί. Ο μέλλοντας είναι ο χρόνος της βεβαιότητας, οπότε είναι σίγουρο ότι θα δοθεί, αλλά πώς θα δοθεί? Όχι με τον τρόπο που ξέρουν οι Εβραίοι της ανταποδοτικότητας και της αξιομιστίας, αλλά με τον τρόπο του Θεού,
Με τον τρόπο που η πρόνοια του θεωρεί ότι είναι καλύτερο για σένα. Και αυτό πρέπει να έχει προσευχή σου. Λοιπόν, αυτή είναι η διαφορά του πώς θα προσθεθεί, γιατί καμιά φορά λέμε τον άρτον ημών των επιούσιων, δηλαδή τον αναγκαίο, δώσει μην σήμερον, έτσι. Πριν από αυτό όμως λέμε γεννηθήτω το θέλημά σου. Το θέλημα του Θεού είναι η πρόνοια του Θεού για τον κόσμο. Άρα όταν λέμε ότι γεννηθήτω το θέλημά σου, εννοούμε ότι δεν βάζουμε πρώτα το δικό μας θέλημα του το ποιήσω, να διαλογίζεται το εν εαυτό, δεν χρειάζεται να διαλογιζόμαστε εν εαυτό, αλλά να λέμε Θεέ μου, γεννηθήτω το θέλημά σου. Έχω κι εγώ ένα θεληματάκι, Θεέ μου, δεν σου λέει μη το πεις. Αν αυτό συμπίπτει με το θέλημά σου, εγώ το θέλημά σου θέλω. Ναι, αν είναι για το καλό μου, αν είναι μες στο θέλημά σου, και αυτή πρέπει να είναι η ανησυχία του ανθρώπου. Αυτό που θέλω τώρα, το μεγαλύτερο σπίτι, είναι θέλημά σου. Αν νομίζω ότι όντως θα με εξυπηρετήσει να το έχω, γιατί ο Θεός ξέρει και το παρόν και το μέλλον, και τι πρόκειται να συμβεί και αν πραγματικά με συμφέρει, ή αν θα μπει καινούριος φόρος και δεν θα με συμφέρει να το έχω πάρει το μεγαλύτερο σπίτι, για παράδειγμα, ναι. Αν όμως ξέρει ότι θα το χρειαστεί η οικογένειά μου για κάποιο λόγο, θα πει ναι, είναι στο θέλημά μου. Αυτό που μου ζητάς το δέχομαι, γιατί εκείνη η ελευθερία μου. Να ζητάω, αλλά να ζητάω μέσα στο πλαίσιο που λέει ο Θεός ότι είναι για το συμφέρον μου. Αυτό είναι το θέλημά του. Το θέλημά του με το δικό μου λογικά δεν έχουν διάσταση. Δεν μπορεί να υπάρχει διάσταση μεταξύ αγαπημένων ανθρώπων. Δεν είδες, ας πούμε, όταν αγαπάς τη φίλη σου και θες να πάτε κάπου εκδρομή, ας πούμε. Θέλει εκείνη ένα μέρος, εσύ ένα άλλο. Έχετε διαφορετικό θέλημα. Εάν υπάρχει αγάπη, θα γίνει μια συνεννόηση. Και θα δούμε ποιο θέλημα θα κρατήσει ή αν μπορούν να ικανοποιηθούν και τα δύο. Έτσι και με το Θεό. Δεν μπορεί να βάλεις κόντρα το θέλημά σου με το δικό του, διότι αν το βάλεις κόντρα δεν είστε φίλοι. Δεν τον εμπιστεύεσαι. Άρα απέχεις από το θέλημά του. Λοιπόν, αυτά για το Ευαγγέλιο. Άλλες απορίες? Ξεχάσαμε τίποτε, Μαρία? Είναι κάτι που θα ήθελες? Όλα καλά, όλα ωραία, εντάξει, ευχαριστώ. Πάμε τώρα να πούμε λίγο για τον Απόστολο, που κι αυτός έχει κάτι βαρβάτα εδώ. Προς Εφεσίους, Απόστολο Παύλο, είναι το ανάγνωσμα, το αποστολικό ανάγνωσμα, αυτό που διαβάζετε πριν το Ευαγγέλιο, την Κυριακή. Κάτσε να το βρω. Λοιπόν, προς Εφεσίους, κεφάλαιο δεύτερο, προς Εφεσίους, Η πορτοκαλόπη θα ήταν. Κεφάλαιο δεύτερο. πάμε να το βρούμε αυτό. Στίχη. Ήταν που δεν θα Είναι η αγαπημένη της. Προς Εφεσίους, κεφάλαιο δεύτερο, στίχος 14. Κάτσε να το βρούμε. Στίχος 14. 7-7-2 και έχει τραμπέλα. Λοιπόν, κεφάλαιο 2, στίχος 14 έως 22. Από εδώ σου έχω βάλει κυκλάκι, Κίσιλια, λοιπόν. Ακούστε τώρα εδώ. Λέει λοιπόν... Πόσο είχες... 7-7-2 στο τραμπέλα. οκ, ευχαριστώ. Είναι εκεί. Λοιπόν, στίχος 14 προς Εφεσίους. Μιλάει κεφάλαιο δεύτερο. Κάθε διαθήκη είναι διαφορετικά τυπωμένη. Ναι, ακριβώς. Και εσένα είναι και από άλλη εταιρεία. Είναι από την Αποστολική Διακονία. Αυτά είναι του Τρεμπέλα. Ποιο είναι το πιο καλό? Καλή ερώτηση. Νομίζω περισσότερο του Τρεμπέλα. Αυτό είναι τρεμπέλα. Ναι. Αυτό είναι Κολιτσάρας. Δάσκαλος του Τρεμπέλα. Αυτό είναι Κολιτσάρας. Εξίσου καλός κι αυτός. Μ' αρέσει ο Κολιτσάρας. Λίγο πιο πολύ από τον Τρεμπέλα. Τρεμπέλα τι παραπάνω έχει? Έχει καλύτερη μετάφραση και καλύτερες ερμηνείες μέσα στη μετάφραση. Όχι πως δεν έχει λάθη, έχει λάθη και ο Τρεμπέλας που προέρχονται από γλωσσικές αυλεψίες. Αλλά όχι πολλά θεολογικά. Μερικά καταντούν να γίνουν και θεολογικά. Αυτό είναι μια άλλη συζήτηση μεγάλη. Λοιπόν, εδώ πέρα μιλάει στους Εφεσίους. Και τι σημασία έχει αυτό?
γιατί οι χριστιανοί που έρχονται από την Έφεσο είναι χριστιανοί οι οποίοι ήταν πολύ εθνικοί, γιατί ήταν ελληνική πόλης, και πολλοί ήταν Εβραίοι. Άρα έχουμε εδώ πέρα ένα εκκλησίασμα, ας πούμε, ένα λαό ο οποίος προέρχεται και από τις δύο μεριές. Και τι λέει εδώ πέρα? Ότι έχει πέσει ο φραγμός, ο διαχωριστικός τείχος ανάμεσα στους δύο. Έχει πάψει πια με την έλευση του Χριστού, έχει πάψει πια ο λαός των Εβραίων να είναι ο εκλεκτός λαός του Θεού, διότι εκλεκτός λαός του Θεού πλέον είναι όλοι όσοι έχουν βαπτιστεί στο Χριστό. Πριν τη βάπτιση, ο λαός του Θεού προστατευόταν, ας πούμε, ξεχωριζόταν από άλλα, ας πούμε, ηλικής φύσεως χαρακτηριστικά. Μέσα στο ναό του Σολομώντος, ας πούμε, υπήρχε η αυλή που ήταν για τους Ιουδαίους και η αυλή των εθνών. Εκεί που μπορούσαν να μπουν και οι εθνικοί να αφήσουν λίγα ονόματα και κανένα αφιέρωμα. Υπήρχε δηλαδή, πριν υπήρχε η παρεμβολή. Ήταν σαν στρατόπεδο οι Εβραίοι. Και μέσα στο στρατόπεδο υπήρχε... Ναι, οι Ιουδαίοι κυρίως, ναι. Αλλά λεγόντουσαν και Εβραίοι. Λοιπόν, μέσα στην παρεμβολή υπήρχε η παρουσία του Θεού, μέσα στα Άγια των Αγίων υπήρχε η παρουσία του Θεού, ή απ' έξω δεν υπήρχε η παρουσία του Θεού. Άρα υπήρχε πάντοτε, ας πούμε, ποιο είναι το προστατευμένο από το Θεό κομμάτι. Τώρα, το προστατευμένο από το Θεό κομμάτι είναι το μυστικός, ξεχωρισμένο κομμάτι. Το πίμνιό του δηλαδή είναι και όσοι προέρχονται από τους εθνικούς και όσοι προέρχονται από τους Εβραίους, διότι δεν ισχύουν πλέον οι εβραϊκές προϋποθέσεις, ισχύουν νέες προϋποθέσεις, οι οποίες είναι κοινές για όλους. Και αυτός γάρ εστίν, έχει σημασία αυτό, η ειρήνη ημών. Γιατί λέει είναι η ειρήνη ημών? Γιατί μέχρι τότε οι Εβραίοι τους εθνικούς τους θεωρούσαν εχθρούς τους και οι εθνικοί τους Εβραίους πάλι ως εχθρικό λαό. Δηλαδή όποιος δεν ήταν με το ένα στρατόπεδο είχε εχθρικό το άλλο. Η ειρήνη είναι ότι έχει υπάρξει πλέον συνδιαλλαγή και μπορούν να γίνουν ένα και δυνητικά όλοι οι οικουμένοι ένας λαός. Άρα δεν υπάρχουν φιλετικές διακρίσεις πλέον. Τι ακούγεται ένα τσουκ τσουκ τσουκ? Λοιπόν, δεν υπάρχουν πλέον φιλετικές διακρίσεις, άρα υπάρχει καταλλαγή μεταξύ των ανθρώπων. Αυτό που θεωρούσαν δηλαδή φιλετική, ας πούμε, διάκριση. Ο ποιήσας τα αμφότερα εν. Ο Χριστός είναι που τα έκανε και τα δύο ένα και το μεσότυχον του φραγμού λύσας και έλυσε, κατάργησε τα τείχη. Τα διαχωριστικά τείχη ανάμεσά σας, τα οποία δεν έχουν σημασία αν είναι υλικά τείχη ή κάτι άλλο. Έχει σημασία ότι εμπόδιζαν τους μεν να μπουν μέσα και τους δεν να βγουν. Δηλαδή όριζε την παρουσία του Θεού σε ένα περιορισμένο χώρο, σε ένα περιορισμένο λαό. Τώρα μπορούν όλοι να γίνουν λαός του Θεού. Λοιπόν, και την έχθραν εν τη σαρκή αυτού των νόμων των εντολών εν δόγμαση καταργήσας. Λοιπόν, προσέξτε τώρα. Μεταξύ των πιστών και των μη πιστών υπάρχει σύγκρουση, υπάρχει μεγάλη διαφορά, έτσι. Πώς καταργείται αυτή? Με την ενσάρκωσή του. Πώς πραγματοποιείται η ενσάρκωση του Χριστού στον καθένα μας? Με τα μυστήρια. Δηλαδή, παίρνουμε το σώμα και το αίμα του Χριστού, οπότε με τα μυστήρια καθιστάμεθα όλοι ουσιαστικά παιδιά του Θεού, δηλαδή γονιδιακά και σαρκικά, όχι μόνο πνευματικά, δηλαδή οντολογικά διαφορετικοί άνθρωποι, οντολογικά συνδεόμαστε με το Θεό, υπάρχει αλλίωση μέσα μας. Εξωτερικά είναι μεγάλη κουβέντα αυτή και βαριά και ο περισσότερος κόσμος δεν μπορεί να το καταλάβει και δεν είναι και πάρα πολύ δύσκολο να το δεχτείς. Οντολογικά έχουμε διαφορά με τους αβάπτιστους όλους. Εξωτερικά φαινόμαστε σαν να είμαστε όλοι ανθρώπινα όντα
Και υπό μία έννοια είμαστε όλοι ίσοι και όμοιοι, διότι όλοι εν δυνάμει μπορεί να γίνουν παιδιά του Θεού τελικά. Γιατί όλοι οι άνθρωποι έχουν τις ίδιες προϋποθέσεις για να δεχτούν το Θεό. Από πλευράς φυσιολογίας. Έχουμε όλοι ένα σώμα, με το ίδιο σώμα ας πούμε, και με τις ίδιες ψυχικές δυνατότητες μπορούμε να δεχτούμε ή να μην δεχτούμε το Θεό. Όμως οντολογικά ο βαφτισμένος χριστιανός έχει μέσα του τον Θεό. Οι εθνικοί, οι σύγχρονοι ειδωλολάτρες, άπιστοι κτλ. Βλέπουν έναν Θεό έξω από τον κόσμο και την ιστορία. Ένας Θεός που κάθεται κάπου μακριά, είναι ένα υπέρτατο όν, το ίδιο και ο Αλλάχ των μουσουλμάνων, ο οποίος κάθεται απ' έξω, παρακολουθεί και πατάσει με το παντοδύναμο ραβδί του τους αποστάτες, ας πούμε, της ισχύως του. Ο άθεος είναι άθεος επειδή δεν του αρέσει καθόλου να έχει τέτοιο σκληρό αφεντικό, οπότε δηλώνει άθεος. Ο Εβραίος καλά θεωρεί τον εαυτό του προνομιούχο, αλλά ουσιαστικά όλοι αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν Θεό μέσα τους. Οι Προτεστάντες επίσης, αυτό ήθελα να πω, οι Προτεστάντες επίσης που τον έχουν το Θεό, στην καλύτερη περίπτωση τον θεωρούν φίλο τους, ότι είναι δίπλα τους, ότι είναι πάλι ένας παντοδύναμος εκτός πάλι του σώματός μας, γιατί δεν έχουν μυστήρια οι Προτεστάντες, είναι κάπου εκτός του σώματός μας, αλλά επειδή είναι καλός, τον θεωρούν καλό, και επειδή έχει πει όλα αυτά τα ωραία πράγματα και τις ωραίες διδασκαλίες που έχει κάνει, γι' αυτό θεωρούμε ότι είναι δίπλα μας. Και σαν δίπλα μας που είναι, μπορούμε να τον νιώθουμε ότι θα μας προστατεύσει. Θα μας αγκαλιάσει με τις φτερούγες του και τα δυνατά του μπράτσα και θα μας προστατεύσει και θα μας χαρίσει και όλα τα καλά. Αυτά που θέλουν και οι Εβραίοι. Οι Προτεστάντες έχουν το health and wealth principle. Ότι εφόσον είμαστε δίπλα στο Θεό, και πώς είμαστε δίπλα στο Θεό, τηρώντας τις εντολές Του, τηρώντας όσα αυτά που μας είπε στην επί του όρους ομιλία, νόμος πάλι, άμα τα τηρούμε αυτά, ο Θεός θα είναι δίπλα μας και θα μας συμπαρασταθεί. Όπως οι Εβραίοι πάνω κάτω. Οι παπικοί, κοίταξε, οι παπικοί είναι αιρετικοί, πιστεύουν στα μυστήρια, αλλά έχουν έναν αλλοιωμένο Θεό στον οποίο πιστεύουν. Δηλαδή, Δεν έχουν, οι παπικοί πάλι έχουν έναν πολύ κακό Θεό, δηλαδή έναν τιμωρό Θεό. Δηλαδή είναι χειρότεροι από τους Προτεστάντες. Είναι χειρότεροι από τους Προτεστάντες με μία έννοια, γιατί έχουν έναν αλλοιωμένο Θεό. νόμιζα πως είχαμε πει ότι οι Προτεστάντες θεωρούν τιμωρό το Θεό. Όχι, οι Προτεστάντες έχουν έναν πιο απλοϊκό Θεό. Οι Προτεστάντες έχουν ένα Θεό, ο οποίος είναι μια καλή δύναμη. Είναι κάτι καλό, είναι το καλό προσωποποιημένο, το οποίο καλό ήρθε στον κόσμο για να μας διδάξει. Και όσο εμείς ακολουθούμε την διδασκαλία του, γι' αυτό είναι πάστορας, είναι ποιμένας, είναι δάσκαλος. Λοιπόν, ακούμε τη διδασκαλία του, όσο ακούμε τη διδασκαλία του θα είμαστε καλά. Θα μας προστατεύει ο καλός ποιμήν. Άμα δεν την ακούμε, είμαστε εκτεθειμένοι στους δαίμονες. Τόσο απλοϊκά πράγματα. Γι' αυτό και τις Κυριακές που μαζεύονται, ο παπάς πιάνει ένα κομμάτι της διδασκαλίας του Χριστού και το αναλύει. Όλο είναι διανοητικό. Σε επίπεδο νόησης, αντίληψης του κόσμου. Δεν υπάρχει κάτι το μυστηριακό. Στους καθολικούς υπάρχει το μυστηριακό, αλλά είναι μυστήριο με κάτι που είναι δαίμονας, δεν είναι Θεός. Είναι αντίληψη ενός άλλου κακού Θεού, τιμωρού Θεού, εκδικητικού Θεού. Είναι ένας άλλος Θεός. Οι Προτεστάντες για καλό τον βλέπουνε, αλλά στη θεωρία. Είναι μια θεωρία, είναι ένα καλό πνεύμα ο Θεός, ο οποίος θα είναι δίπλα μας. Αλλά πάλι έχει το ρόλο του κριτή. Πάλι έχει το ρόλο της μιας δύναμης η οποία δεν ενώνεται μαζί μας. Ενώ ο Ορθόδοξος έχει τεράστια διαφορά. Έχουν σπάσει τα τείχη μεταξύ Θεού και ανθρώπων μεταξύ τους όσοι είναι βαπτισμένοι. Διότι εδώ πέρα πλέον ο Θεός είναι μέσα μας. Και επειδή είναι μέσα μας, λέει ο Θεός, τον παίρνουμε παντού μαζί μας. Μα τρώμε, μα κοιμόμαστε. Το Θεό που κοινωνήσαμε την Κυριακή, τον κουβαλάμε συνεχώς το Χριστό. Στις βρισιές μας, στις αναποδιές μας, στα λάθη μας, γιατί αμαρτία αυτό σημαίνει λάθος, κουτρουβαλιάζεται και ο Θεός μαζί μας. Δέχεται ο Χριστός, γιατί λέμε συγκαταβαίνει ο Θεός.
Συν καταβαίνει σημαίνει δέχεται να κατέβει κάτω και να περπατήσει μαζί μας παντού, αλλά να τον κουβαλάμε μέσα μας. Αφού όμως πρώτα εξομολογηθούμε. Όχι, Α. αφού τον κοινωνήσουμε. Δεν είναι προϋπόθεση εξομολόγησης. Όχι, δεν είναι προϋπόθεση. Αντιθέτως, πατέρας Νικόλαος Λουδοβίκος, ακούστε όποια ομιλία τύχει να ακούσετε, παντού τα εξηγεί αυτά. Ο άνθρωπος δεν κάνει πράγματα υπό προϋποθέσεις. Ο άνθρωπος καταφέρνει τα του Θεού και ενώνεται με το Θεό κατά χάριν. Και η χάρις έρχεται στον άνθρωπο με τη Θεία Κοινωνία. Η μετάνοια που ταυτόχρονα η εξομολόγηση ισχύει, ας πούμε, είναι ένα πρακτικό μέσον για να πραγματοποιηθεί η μετάνοια. Μετάνοια τι σημαίνει? Αλλαγή νοός. Είναι ο νους που είχα πριν και ο νους που είχα μετά. Σκεφτόμουν πριν με έναν τρόπο που δεν ήταν του Θεού, εχθρικά προς το Θεό, και τώρα άλλαξα στρατόπεδο και θέλω να είμαι με το Θεό. Έχω διαλέξει άλλον φίλο. Έχω αποφασίσει να σκέφτομαι διαφορετικά. Θεέ μου, ας πούμε, τι βλακίες έκανα, αφού εσύ, ας πούμε, είσαι αυτός που είσαι και εγώ θέλω να είμαι μαζί σου και εσύ μου έχεις πει ότι αυτό δεν σου ταιριάζει. Όπου συμβαίνει αυτό, όπου υπάρχει, ας πούμε, μίσος, δεν είσαι εσύ. Εγώ θέλω να είμαι μαζί σου, άρα θέλω να μην μισώ. Άρα όσο μισούσα, παίρνω παράδειγμα το μίσος, όσο μισούσα, Θεέ μου, δεν ήμουν μαζί σου. Θεέ μου, ζούσα μέσα στο άγχος. Τι είναι το άγχος? Ένας ατελείωτος, χαόδης και ακαθόριστος φόβος. Θεέ μου, σε σένα δεν υπάρχει φόβος. Το άγχος είναι του διαβόλου, γιατί ο διάβολος είναι το κατεξοχήν φοβισμένο όν. Ο διάβολος φοβάται γιατί δεν έχει από μόνος του δύναμη. Δεν είναι πηγή δυνάμεως. Ο διάβολος έχει αποσχεστεί από το Θεό και ξέρει το ανα πάσα στιγμή φου του κάνει και πάει στους χοίρους. Λοιπόν, και παρακαλάει κιόλας να πάει στους χοίρους. Δεν έχει και δύναμη να κάνει και τίποτα από μόνος του. Μόνο μέσω του ανθρώπου ή μέσω του Θεού. Άρα λοιπόν, το άγχος είναι ο φόβος που έχει ο διάβολος και τον εμπνέει στον άνθρωπο. Και είναι ένας χαόδης, ακαθόριστος φόβος καταστροφής, μπροστά στον οποίο ο άνθρωπος αισθάνεται εντελώς ανεξέλεγκτος και απροστάτευτος. Έτσι είναι ο διάβολος. Ο άνθρωπος του Θεού, ο απλός άνθρωπος, που έστω έχει μια αντίληψη του Θεού, δικαιούται να έχει μια ανησυχία. Να μετατραπεί το άγχος σε ανησυχία και να πει, φοβάμαι, αν γίνει σεισμός, ας πούμε, τι θα γίνει. Αυτό είναι μια λογικά ανθρώπινη σκέψη, αλλά αν στραφεί προς τον Θεό και αφήσει τον εαυτό του στο Θεό και πιστέψει ότι ο Θεός θα προνοήσει γι' αυτόν, θα πει, Θεέ μου, εάν είναι να γίνει σεισμός, φώτισέ με τη στιγμή εκείνη τι θα πρέπει να κάνω. Και να αφαιθεί στα χέρια του Θεού και να μην έχει καμία σκοτούρα, μέριμνα. Πάσαν την βιωτική, αποθόμεθα μέριμνα, ως τον βασιλέα των όλων υποδεξόμενοι. Μόνον έτσι μπορείς να τον δεχτείς τον Θεό, γιατί είπαμε ότι όπου υπάρχει μέριμνα είναι διάβολος και όπου είναι ο διάβολος δεν είναι ο Θεός. Άρα δεν αποβάλεις το διάβολο, δεν μπορεί να μπει ο Θεός μέσα σου. Άρα η εξομολόγηση είναι να πεις, όσο βρισκόμουν, Θεέ μου, σε αυτό το χαόδες άγχος, είναι γιατί δεν ήσουν εσύ εκεί. Εγώ θέλω να είμαι μαζί σου, γι' αυτό δώσε μου πίστη. Γιατί ό,τι είναι να αποκτήσω, μέσα θα τα αποκτήσω, μόνος μου δεν μπορώ. Επιλέγω να έχω πίστη. Προτιμώ να έχω πίστη. Βλακεία έκανα που ήμουν μέσα στο άγχος. Γιατί? Αφού εσύ είσαι εδώ για μένα. Θέλω να είμαι μαζί σου και να έχω πίστη. Δώσε μου πίστη. Πώς θα αποκαταστήσεις τη σχέση με την εξομολόγηση? Η εξομολόγηση δεν είναι η ανακριτική επιτροπή των δικαστηρίων που σε παίρνει ανακριτής μέσα στο δωμάτιο το απομονωμένο, που πατάει και το κουμπί και ξεκινάει αυτή και σου κάνει ερωταποκρίσεις να δεις αν έχεις παραβεί το τάδε και να δει τέλος πάντων πόσα αμαρτήματα και εγκλήματα έχεις κάνει για να τιμωρηθείς. Αυτό είναι νομική άποψη. Η εξομολόγηση είναι βγάζω την ψυχή μου προς τα έξω και ομολογώ εσένα. Δεν είναι απαρίθμηση αμαρτιών. Δεν είναι εκμυστήρευση. Είναι όμως απαρίθμηση, δηλαδή απαριθμείς πράγματα που σε διώξαν από το Θεό. Ναι, είναι ομολογία, αλλά είναι ομολογία Λες απίστευτα. αυτά που σε διώξανε από τον Χριστό. Λες,
ναι, για τα οποία μετανιώνεις. Λες πώς αισθάνεσαι ότι έχεις απομακρυνθεί από τον Χριστό. Και βοηθάει και ο πνευματικός να σου πει, παιδί μου, όχι, μην ανησυχείς. Αυτό δεν σε απομακρύνει από τον Χριστό. Δεν είναι πράγμα να σε που έχουμε απομακρύνει. κάνει που μας έχουν απομακρύνει από τον Χριστό. Και το αλλά ξέρεις. Και το αποκαθιστούμε τη σχέση. αποκαθιστάς τη σχέση μυστηριακά. Ναι. Έρχεται δηλαδή ο Χριστός και σε επανειοθετεί. Ναι. Γιατί ουσιαστικά στο βαθμό που κάνεις πράγματα και δεν αισθάνεσαι ότι έχεις κάνει κάτι λάθος, λίγο πολύ είναι σαν να καταργείς το βαπτισμά σου. Γιατί λες, απομακρύνομαι εγώ από σένα. Αυτό που έκανε ο Αδάμ. Λέει, παρακούω την εντολή σου. Σε παρακούω, φεύγω από σένα. Όταν κάνεις κάτι που δεν είναι του Θεού, με έναν τρόπο φεύγεις από το Θεό. Του λες, άντε γεια. Και με την Τώρα κάνω το δικό μου. εξομολόγηση Αποκαθίσταται η σχέση μυστηριακά. Δηλαδή Άρα- επανέρχεται η άρα- χάρις. Άρα, Όχι, όντως, γερό κομμάτι. πρώτα πρέπει κανονικά να εξομολογηθούμε, να αποκαταστήσουμε τη σχέση μας, εφόσον υπάρχει πρόβλημα Όχι, στη πρώτα σχέση, πρέπει να και μετά να μετανοήσουμε. κοινωνήσουμε. Ναι. Πώς θα αποκαταστήσεις τη σχέση σου εάν δεν υπάρχει ο Θεός μέσα σου να σου μιλάει. Όσο πιο πολύ απέχεις από το Θεό, τόσο πιο πολύ απέχει και ο Θεός από σένα. Ναι. Είναι αδύνατον να αποκτήσεις μετάνοια χωρίς τη χάρη. Όσο πιο πολύ δεν κοινωνείς, γιατί νομίζεις ότι το μικρό πράγμα που έκανες, έφαγα σουβλάκι το βράδυ και δεν έπρεπε να είχα νηστέψει 24 ώρες και να μην κοιμηθώ με τον άντρα μου κτλ. Ή να μην σηκώσω φωνή στο παιδί μου, παπα, δεν είμαι έτοιμη, δεν είμαι άξια, δεν έχω κάνει αυτά και δεν κοινωνήσεις, τότε ο Χριστός εσύ απομακρύνεσαι από τον Χριστό. Άρα Πας μπορείς πιο να- μακριά, βάζεις νόμους. Τι πρέπει να κάνεις, ας πούμε. Δηλαδή να τρως Δεν πρέπει σουβλάκια, λίγο να τρως προετοιμαστείς, και να πριν πας. κοινωνήσεις, έστω και αυτά. Όχι, Τώρα, δεν αυτά που πρέπει. λέει. Πάντως και Δεν πρέπει. αυτό μου είπε, είναι ανεξάρτητη κοινωνία από την εξομολόγηση. Ο Θεός μας έχει δώσει ένα πολύ σοβαρό εργαλείο που είναι η δική του φωνή μέσα μας και λέγεται συνείδηση. Και η συνείδηση μας πληροφορεί κατά πόσον είμαστε κοντά στο Θεό ή κατά πόσον δεν είμαστε. Μπορεί να έχεις φάει 40 πίτσες και να τις έφαγες και στις 4 το πρωί πριν πας να κοινωνήσεις, αλλά να το έκανες για να τιμήσεις έναν άνθρωπο, για να φας παρέα με κάποιον, δηλαδή να έχεις κάποιο λόγο ή να έρχεσαι από ταξίδι να πει, να αισθάνεσαι ότι αθετείς τον Χριστό εκείνη τη στιγμή. Μπορεί να το κάνεις από λαμαργία, αυτό που λέει η Γαβριέλα. Πάντως Ωραία. Και δεν μπόρεσες να κρατηθείς. Θα πας και θα πεις, Χριστέ μου, θα σε κοινωνήσω, θα σε κοινωνήσω, γιατί η δύναμη που είχα δεν μου ήταν αρκετή. Γνώμη μου, έτσι. Λοιπόν, Χριστέ μου, εγώ θα σε κοινωνήσω γιατί δεν μπορώ χωρίς εσένα. Έχω φάει και δεν έχω φάει. Έχω τσακωθεί, δεν έχω τσακωθεί. Και δώσε μου εσύ τη δύναμη την επόμενη φορά να κάνω κάτι καλύτερο. Ωραία. Δεν θα κατακτήσει την αγιότητα, θέλω να πω, χωρίς τον Χριστό. Ωραία. Δεν είναι η αγιότητα προϋπόθεση για να κοινωνήσεις. Ο Χριστός θα σε πάει στην αγιότητα. Συμφωνούμε. Και πες ότι κάνω εγώ μια αμαρτία. Δηλαδή κάνω κάτι που ξέρω ότι δεν έπρεπε να το κάνω. Αλλά τέλος πάντων το έκανα. Εντάξει, εκείνη τη στιγμή ίσως είναι καλό να επιδιώξεις να εξομολογηθείς για να νιώσεις καλύτερα την ώρα που θα παίρνεις τον Χριστό Μόνιμο μέσα θα σου. πω, δεν θα το ξανακάνω. Όχι. Δεν θα το... Και ποιες εσύ να ξέρεις ότι δεν θα το ξανακάνεις. Εσύ θα πας και θα πεις, Χριστέ μου, την πάτησα. Σε ποιον το λέει. Oh shit, που λένε και οι Άγγλοι. Ναι, Το- αλλά άμα πεις συγχώραμε, Όταν λέτε αυτό το Χριστέ μου, το λες στον εξομολόγο ή το λες από μόνο σου? Το λες στον εαυτό σου πρώτα, όπα, Χριστέ μου, το έκανα. Δεν ξέρεις την ώρα που το κάνεις, το κάνεις. Λες, Χριστέ μου, ξέφυγα. Ξέφυγα και το έκανα. Πώς θα γίνει να ξαναγίνουμε φίλοι, πώς θα γίνει να ξαναμπω στο στρατόπεδό σου. Έρχομαι να σου μιλήσω επισήμως δια του εκπροσώπου σου και να ξαναγίνουμε φίλοι. Και να επιστρέψει η χάρις. Γιατί κοίταξε να δεις, όπου υπάρχει αμαρτία πάλι, δεν υπάρχει Θεός. Απομακρύνεται ο Θεός. Τσουπ, σιγά σιγά φεύγει. Εσύ πρέπει να ξαναπάς κοντά Του. Και επειδή το ξέρεις ότι το έχεις κάνει την αμαρτία, και δεν είναι αμαρτία η πίτσα, δεν σε απομακρύνει η πίτσα. Ναι, δεν λέω την πίτσα τώρα, γιατί πώς μου ήρθε δεν ξέρω. Μια πίτσα, μπορεί να είναι κάποιος... Η αμαρτία όμως... Αλλά μετά η λεμαργία δεν είναι αμαρτία όταν... Όχι, η αμαρτία είναι η λεμαργία είναι μια ανθρώπινη αδυναμία. τώρα δηλαδή που
Παραδείγμα Εν πάση το περιπτώσει, καλό αυτό πιτές. δείχνει. Είναι μια- δεν Σε είναι εγκρατείς, καλή. εγώ το Στον καταλαβαίνω. εαυτό σου, Δεν μπορώ. Αλλά Ναι, δεν ναι, έχεις ναι, ναι, αφαιτήσει ναι, το ναι, Χριστό, ναι. γιατί ο Χριστός δεν έχει Ναι, βάλει ναι, τέτοιους ναι. νόμους. Ναι, βρε παιδιά, αλλά είναι πιο βαθύ. Δηλαδή, αν δεν έχω εγκράτεια στην Εγκράτεια. πίτσα, φαντάσου πόσο λιγότερη εγκράτεια θα έχω Ναι. σε κάτι πιο σοβαρό. Εντάξει, γενικά. Η Όχι. μοιχεία παράδειγμα, ένα λεπτό. Η μοιχεία παράδειγμα Αλλά είναι αμαρτία. πάει και αυτό. Αν λοιπόν δεν μπορώ να συγκρατηθώ στην πίτσα, Τι λες καλέ, φαντάζεσαι πόσο δεν μπορείς να συγκρατηθείς. τι στην λες ειδονή. παιδί μου, ποιος το λέει αυτό, αν ήταν έτσι όλοι θα ήμασταν ήμασταν εγκληματίες. Αν εγώ έχω δώσει ένα χαστούκι στο παιδί μου, σημαίνει ότι μπορώ να αρχίσω να δολοφονώ παιδιά. Αυτό είπα τώρα εγώ. Το αντίστοιχο, δηλαδή επειδή δεν κρατήθηκε σε κάτι μικρό, σημαίνει ότι δεν θα κρατηθείς και στο μεγάλο. Ποιος το λέει αυτό. Εδώ πέρα μαθαίνουμε ρε παιδί μου, και κοίταξε να δεις, υπάρχουν στον ποινικό νόμο, υπάρχουν τα πτέσματα, Για να μιλήσει με σκάλα. Ναι. ναι, υπάρχουν τα πτέσματα, μετά υπάρχουν τα πλημελήματα, μετά υπάρχουν τα κακουργήματα. Με το που έκανες ένα πτέσμα σημαίνει ότι θα φτάσεις και στο κακούργημα. Όχι. Πάτησες τον νόμο της παρανομίας, εντάξει. Έκανες ένα πτέσμα. Έπεσες κάπου. Και Στέλλα, Έκανες ένα λάθος. Υποθέτω ότι εννοείς ότι ακούμε την Ιερά Παράδοση και αυτό και μια φορά να πέσουμε. Αυτό το πράγμα. Γι' Μόνο αυτό μια. συζητάμε. Κοίταξε να δεις, και σε αυτό υπάρχει θέμα, γιατί κοίταξε να δεις. Μην ξεχνάμε ότι στην Ελλάδα από τον Όθωνα και μετά έχει διεισδύσει πάρα πολύ ο προτεσταντισμός, ο οποίος προτεσταντισμός είναι ένα σύστημα νόμων. Με προτεσταντισμός, καθολικισμός, έχουν τόσους καθολικούς στα νησιά, έχουν μπερδευτεί πολλές νοοτροπίες. Λοιπόν, ο άνθρωπος την νηστεία την κάνει από αγάπη. Το Χριστό τον κοιτάς, όπως λέει ο πατέρας Νικόλαος Λουδοβίκος, στα μάτια. Δεν τον κοιτάς στα χέρια. Τι θα σου δώσει ή πώς θα σε δείρει. Ναι, μ' άρεσε πολύ αυτό. Άμα τον κοιτάς τον Χριστό στα μάτια, του λες, τι θες Θεέ μου από μένα, τι θες. Δεν μπορώ μωρέ Χριστέ μου, άσε με να φάω μια πίτσα, να φάω μια πίτσα, σ' αγαπάω όμως. Αν πάψεις να τον κοιτάς στα μάτια, θα κάνεις αμαρτία. Θα την κάνεις την αμαρτία και θα φύγει ο Χριστός, θα πει, όχ, την έχασα. Έγινε άνθρωπος της, δεν είναι η Στέλλα μου. Πω, μου φύγε. Έτσι. Όμως μέσα μου θα ενεργεί η συνείδηση και δεν λέω, μωρέ, όμως εγώ ήμουν με τον Χριστό. Θέλω τον Χριστό. Την έκανα αυτή τη βλακεία, απομακρύθηκα. Χριστέ μου, πώς θα ξανάρθω σε σένα. Αυτή είναι μεγάλη βλακεία. Θα σου πει, έλα να εξομολογηθείς και την ξαναφτιάξουμε. Θα σε κάνω εγώ σαν να μην την έκανες. Αλλά αν είναι κάτι μικρό και είναι μια μικρή αδυναμία, θα πάω και θα κοινωνήσω, του πω, Χριστέ μου, χωρίς εσένα, εγώ αυτά δεν τα βγάζω πέρα. Δεν μπορώ μόνη μου. Δεν μπορώ να καθαρίσω όλο το σπίτι με τη σκούπα. Θέλω ηλεκτρική. Έλα και εσύ από δίπλα να σε ρεύμα. Άλλωστε, Ελένη, Να γίνεις το ρεύμα. οι μικρές αμαρτίες συγχωρούνται, όταν κοινωνές συγχωρούνται. Επίσης ο Παπαβαγγέλης, την τελευταία φορά που ήταν, είπε υπέρ των ανομιών και των πλημελημάτων ημών. Τα πτέσματα και τα πλημελήματα, λέει, τα συγχωρεί ο ιερέας εκεί επί τόπου. Τα κακουργήματα ή αλλιώς εγκλήματα πρέπει να πας να τα εξομολογηθείς. Λοιπόν, μην γινόμαστε δυτικού τύπου δικαστές και κριτές του εαυτού μας και απομακρύνουμε τον εαυτό μας από τη χάρη του Θεού. Παύουμε, τον κοιτάμε στα μάτια. Γιατί φάγαμε, ξέρω εγώ τι. Η Θεία Κοινωνία δεν λέει τι έταξε αυτού, πάντες. Πάντες. Δεν λέει άπαντες όμως. Κάθε πότε μπορούμε να Για πες μας ξεχωρίσουμε. τη διαφορά. Το πας είναι μεταφράζεται ως όλοι γενικός. Το άπας μεταφράζεται ως όλοι ανεξαιρέτως. Οπότε Λοιπόν. πάντες οι παριστάμενοι στον ναό. Πάντες οι παριστάμενοι, εκτός εάν υπάρχει και κάποιος, δηλαδή αφήνει μια μικρή εξαίρεση. Πώς είναι αυτοί που θα έχουν κάνει εγκλήματα μες στον ναό, Ναι. κακουργήματα, ας πούμε, μοιχείες. Ναι. Θα υπάρχουν και 2 μοιχοί μέσα. Σου λέει αν υπάρχουν και 2 να μην έρθουν. Όλοι οι άλλοι που δεν σας βαραίνουν τέτοια που με αναγκάζουν να απομακρυνθώ μαζί σας, από σας, και γιατί να μην κοινωνήσουν, γιατί ο άλλος που έχει απομακρυνθεί από το Θεό και έχει κάνει αμαρτία, έχει εμποτιστεί από διάβολο. Η παρουσία του Θεού το διάβολο τον καίει. Του λέει, άνθρωπε μου, έτσι και μπω μέσα σου. Τόσο δαιμονικός που είσαι θα πεθάνεις. Θα καταστραφείς, θα χάσεις την ευκαιρία σου. Δεν σε συμφέρει να μπω μέσα σου. Θα κρατηθώ απ' έξω σου μέχρι να έρθεις να καθαριστείς, να ξαναγίνουμε συμβατοί, να μην σε κάψει το ρεύμα. Θα το κάψει το μηχάνημά σου το ρεύμα μου. Γιατί έχεις πάει σε άλλη συχνότητα. Και δεν μπορούμε να λειτουργήσουμε μαζί. Στέλλα, Κατάλαβες. πότε μπορούμε
να... Πες το, δεν. Κοινωνούμε. Ναι. Κάθε όποτε μας προσφέρεται ο Χριστός. Ή ρωτάς και το Και δεν πνευματικό είναι σου. σύμφωνα με τις οδηγίες. Εγώ νομίζω ότι είναι με το πνευματικό. Ρωτάς το Πάλι πνευματικό. εξαρτάται. Εγώ νομίζω, ο Που πνευματικός ξέρει τις αδυναμίες μας, Πάντως, ξέρει παιδιά, τις ιδιαιτερότητές μας. Γιατί σου λέει ο πνευματικός. Οι σοβαροί θεολόγοι και οι περισσότεροι ιερείς σου λένε ότι πρέπει να κοινωνείς, να μην χάνεις τη σχέση με τον Θεό. Απομακρύνεσαι Αλλά μετά. και πάλι όμως λέγανε ότι θέλει μια προετοιμασία. Λοιπόν, σου απάντησα για την προετοιμασία. Ναι. Δεν θέλει προετοιμασία. Θέλει σχέση. Ο Χριστός δεν θέλει να... Έχουν καταργηθεί οι εντολές του νόμου. Ο Χριστός θέλει σχέση. Ο Χριστός ενδεικτικά σου λέει. Ας πούμε, το ρωτάω τον Απόστολο Παύλο πώς να μπαίνουν οι γυναίκες στην εκκλησία. Ξέρω εγώ ρε παιδιά, λέει, τι να σας πω τώρα πώς να μπαίνουν σεμνά. Ας πούμε, ας σκεπάζουν τα κεφάλια τους. Ξέρω εγώ τι να σας πω. Ενδεικτικά είναι όλα αυτά. Δεν είναι ενόμως. Όταν μετατρέπουμε τις συμβουλές, ας πούμε, η νηστεία γιατί υπάρχει, για να σου διδάξει την εγκράτεια. Και από τη γεύση και από την ποσότητα και από όλα. Είναι συμβουλές βασικά όλα αυτά. Παραβαίνεις μια συμβουλή. Εντάξει, παρεύεις μια συμβουλή. Δεν έχεις καταργήσει το Χριστό από μέσα σου όμως. Σου λέει, σαν να σου λέει με άλλα λόγια, αυτό τώρα που λες προετοιμασία, σαν να σου λέει με άλλα λόγια, ότι θα σου είναι πιο εύκολο να κρατηθείς στο δρόμο του Θεού αν ξεκινήσεις να κρατηθείς από τα μικρά, γιατί μετά όταν θα σου έρθει ο μεγάλος ο πειρασμός, αν έχεις μάθει να κρατιέσαι όπως λέγαμε προηγουμένως, θα μπορέσεις ίσως πιο εύκολα να τα βγάλεις πέρα. Αλλά μπορεί να τα βγάλεις πέρα και χωρίς να έχεις κρατηθεί στα μικρά. Όταν ας πούμε έρθει η ώρα του μεγάλου ναι ή του μεγάλου όχι, να πεις τελικά το μεγάλο ναι στο Χριστό και να πεις το μεγάλο όχι στο διάβολο, ακόμη και αν έτρωγες πίτσες. Τι ωραία που τα λες. Πολύ ωραία. Αυτό είναι η έννοια, δηλαδή η προετοιμασία, η νηστεία, βασικά η νηστεία. Για από- Τα 15. Πόσο? Την Τετάρτη. Α, μετά. Όλα αυτά είναι προτροπές για να εξασκηθείς, ας πούμε, στην εγκράτεια. Μετά Δεν πάλι- είναι όμως είναι προαπαιτούμενα. Μετά πάλι όμως για να Όμως, παραχθούμε όχι, από συγγνώμη, κάποια πάθη όμως, πες δεν συστήνουμε νηστεία και προσευχή. Εσύ κάνεις Για νηστεία. κάτι που συμβαίνει στη ζωή μας. Σαν επικουρική μέθοδο. Για πες. Σαν για να πώς κάνεις ρε παιδί μου εξάσκηση. Αλλά για να απαλλαγείς με την έννοια την οντολογική, για να φύγει η σφραγίδα που έχουν αφήσει μέσα στην ψυχή σου, δηλαδή να πάψει να είναι το ποσοστό αυτό δαιμονικό μέσα σου και να σε απομακρύνει από το Θεό, εκεί πρέπει να εξομολογηθείς, πρέπει να δοθεί άφεση. Στο βγάζω από πάνω σου. Αυτά είναι για να σε βοηθήσουν. Να συνεχίσεις την νηστεία. Για να σε βοηθήσουν να προσπαθήσεις να κρατηθείς. Αλλά δεν είναι νόμος, αυτό θέλω να σου πω, γιατί δεν έχει νόμο ο Χριστός. Ο Χριστός έχει πίστη. Με σένα θέλω να είμαι. Το ένα είναι συμβατό μαζί μου, το άλλο δεν είναι συμβατό. Και το φαΐ είναι συμβατό με τον Χριστό και το μη φαΐ. Απλώς σου λέει ότι αν κάνεις και αυτή τη μικρή γυμναστική, θα σου είναι πιο εύκολο να κρατηθείς. Ναι, Αν δεν καταφέρεις αυτή τη μικρή γυμναστική, δεν σημαίνει ότι εξαιτίας αυτής απομακρύνθηκες από μένα. Σημαίνει ότι είσαι λίγο πιο αδύναμος και άμα σου έρθει άλλη πρόκληση, να δούμε πώς θα τα καταφέρεις. Πιο δύσκολα ίσως. Μα είναι και ανάλογα με το καθενός της ροπές. Ή επειδή δεν το ξέρω εγώ και δεν το έχω ζήσει, Εσύ είναι κάνεις 40 μέρες. ο καθένας κάνει όσο μπορεί και ό,τι μπορεί. Οι Άγιοι κάνανε αυστηρότατες νηστείες. Ο Άγιος Παΐσιος ζούσε με ένα παξιμάδι, ξέρω εγώ, όλη τη Σαρακοστή. Τι είναι αυτό? Του λέει ο Χριστός, ας πούμε, ότι ξεκινάει το να μπορείς να αισθάνεσαι λίγο πιο ισχυρός πνευματικά και να λες όχι μου στα πάθη, ξεκινάει από το να νηστέψεις. Εγώ, Χριστέ μου, εσένα θέλω, εσένα λατρεύω, δεν θέλω τίποτα άλλο, κομμάτια να γίνουν όλα. Δεν με νοιάζει να φάω και αν δεν φάω. Πώς είναι ο ερωτευμένος που ούτε κοιμάται, ούτε τρώει, του βάζουνε φαΐ και του λένε δεν με νοιάζει, δεν με νοιάζει, εγώ θέλω, πού είναι, φέρτο μου να μιλήσω στο τηλέφωνο. Μιλάει στο τηλέφωνο ώρες ατελείωτες, ούτε τρώει ούτε κοιμάται. Μα μιλούσα εγώ με τον Άθο ώρες ατελείωτες στο τηλέφωνο και κάτω από τα σκεπάσματα φώναζε μαμά μου δεν θα κοιμηθείς επιτέλους 2 ώρες, 3 ώρες. Έλα Στέλλα να φάμε, καθόμαστε στο τραπέζι, δεν με νοιάζει, φάτε εσείς, θα φάω εγώ μετά. Αυτό κάνουν οι Άγιοι.
είναι τόσο προσκολλημένοι και απορροφημένοι στην απόλαυση της σχέσης τους με τον Χριστό, που δεν τους νοιάζει φάνε δεν φάνε. Τους είναι αδιάφορο, Και δεν κάνουνε. τους ξεπερνάει, δεν το κάνουνε δηλαδή Ναι, ότι σαν άσκηση. σαν οδηγία, Έτσι ότι... βγαίνει, Και τους- δεν κάνουνε μόνο το παξιμάδι, προσεύχονται και όλη μέρα, δεν κοιμούνται. κάνουν και Ναι, άλλα. κάνουν και άλλες ασκήσεις, ας πούμε, ναι. Ζούσε στα γόνατα όλη τη Εμείς κοιτάμε, νύχτα. εμείς βλέπουμε. Εμείς το βλέπουμε, Μόνο, πολύ. βλέπουμε ας πούμε την άσκηση στην υλική έκφρασή της. Ότι κάθονται, η Παναγία λέει γονάτιζε όλη την ημέρα, τόσο που έσκαφτηκε ο βράχος. Ο Δελιγιάννης, ξέρω εγώ, έκανε 3.000 της Επαναστάσεως, έκανε 3.000 μετάνοιες, ο Μακρυγιάννης, ο Δελιγιάννης. Ο Μακρυγιάννης έκανε 10.000 μετάνοιες, 3.000 μετάνοιες, ούτε ξέρω πόσες χιλιάδες μετάνοιες έκανε την ημέρα, μου φαίνονται ασύλληπτα αυτά τα πράγματα. Ο γέροντες εδώ πέρα με έναν νηστική, ο Άγιος Ιωσήφ ο ησυχαστής, ξέρω εγώ, όταν κλεισμένος στο σπήλαιο, προσευχόταν μέρα και νύχτα. Μα βλέπαν το Θεό μπροστά τους αυτοί. Άμα βλέπεις το Θεό μπροστά σου, έχεις στο νου σου τι θα φας και τι θα βάλεις. Εγώ τον έχω το νου μου που δεν τον βλέπω τον Θεό μπροστά μου και τον ψάχνω. Και μου λέει, κορίτσι μου, ίσως άμα δεν νοιάζεσαι τόσο πολύ για το τι θα φας και τι θα βάλεις, ίσως να σου μείνει πιο ελεύθερη η ψυχούλα σου, να κάτσουμε να συζητήσουμε, να γνωριστούμε λίγο καλύτερα. Αν σε τρώει πιο πολύ το τι θα φας και τι θα βάλεις, θα σου είναι πιο δύσκολο. Και θα ασχολείσαι με αυτό. Και πάλι, αν μου προσευχηθείς, εγώ θα σε βοηθήσω να το κάνεις. Αν το θες πολύ, εγώ θα σε βοηθήσω. Αν δεν το θες πάλι, δεν θα μας απομακρύνει αυτό. Θα μας απομακρύνει αν πας και κάνεις κάτι που δεν είμαι εγώ. Δηλαδή, εάν μισήσεις, εάν σκοτώσεις, εάν ζηλέψεις. Αυτά με διώχνουν εντελώς, με αναγκάζουν να φύγω, γιατί δεν είμαι εγώ αυτό. Κατάλαβες, εάν ας πούμε θελήσεις να αρπάξεις για να φας, να έχεις να τρως, να αρπάξεις και από την αποθήκη του διπλανού σου, εκεί δεν είμαι εγώ πια. Κατάλαβες, είναι λίγο ποιοτική η διαφορά. Γιατί μπορεί να κάνεις κάτι για έναν λόγο ανθρώπινης αδυναμίας, ας πούμε, μη τελειότητος, αλλά να το κάνεις με τη διάθεση σχέσης, κρατώντας τη σχέση ζωντανή. Και μπορείς να το κάνεις χωρίς να κρατάς τη σχέση ζωντανή. Δηλαδή, το ίδιο πράγμα μπορεί να πάω να φάω και να λέω «Άμα δεν βαριέσαι, δεν πάω να είναι νηστεία». Όχι με τη λέγοντας ότι «Μωρέ είναι, θα ήθελα, αλλά δεν μπορώ ρε παιδί μου, δεν μπορώ να το φάω, το ψάρι μου φέρνει αναγούλα, δεν μπορώ να φάω χόρτα, ξέρω εγώ, μου κάθονται στο στομάχι, δεν μ' αρέσουν. Τι να κάνω τώρα, τι να κάνω, να φάω αυτό, να κρατηθώ, ας πούμε, να φάω κάτι άλλο. Ή δεν τα κατάφερα, σήμερα μου ξέφυγε, έφαγα τα όδα μπροστά μου, τι να κάνω, δεν μπόρεσα να κρατηθώ». Το ψάρι κάθε πότε το τρώω. Και με τι ποιότητα το κάνεις, με τι προαίρεση. Μπορείς Μετά, να ας φας πούμε, το ψάρι εκτός Τετάρτης Παρασκευής. Δεν ξέρω Ναι, αυτό. αυτό είναι ωραία, Ναι. είναι easy. Για τα Είναι πιο Χριστούγεννα. εύκολο, ναι. Για μέχρι τα Χριστούγεννα. Μέχρι το Δεκέμβριο βασικά. 15, πότε είναι, μέχρι 17 Δεκεμβρίου. Λοιπόν, μετά μπορείς να πεις όμως, άμα πεις, μωρέ, αηδίες είναι αυτά τώρα, νηστείες. Δεν είναι της Εκκλησίας, παρατάτε με τώρα. Εκεί έχεις αθετήσει. Έχεις αθετήσει το Χριστό, γιατί και ο Χριστός για να προσευχηθεί νήστευε. Αλλά όχι με την έννοια του κανονισμού, θέλω να πω. Ναι, και η αλήθεια όμως είναι ότι όταν μια νηστεία την κάνει η Εκκλησία σύσσωμη, δηλαδή όπως είναι ας πούμε τώρα τα Χριστούγεννα ή το Πάσχα, που είναι ας πούμε όταν μετέχουν όλοι στην νηστεία, είναι Γιατί το κάνει η Εκκλησία αυτό? Γιατί με την παρέα είναι πιο εύκολο. Μπράβο, αυτό. Δηλαδή βοηθιόμαστε Σου μεταξύ λέει η μας Εκκλησία, που νηστεύουμε. για να σε βοηθήσω εγώ, να κάνεις ένα έλα να είμαστε όλοι βηματάκι. μαζί. Για να το κάνουμε το βηματάκι όλοι μαζί, είναι πιο εύκολο. Ναι. Πολύ ωραία σκέψη. Είναι πιο δηλαδή εύκολο. Και πράγματι όταν η Εκκλησία μας πιστεύει Γίνεται. σύσσωμη, πραγματικά και η προσευχή πιάνει καλύτερα. Γίνεται σχεδόν πανηγύρι. Όλη τη Σαρακοστή τι Ναι, γίνεται εδώ πανηγύρι πέρα, ας πούμε. Δεν γλεντάμε, φέρνουμε μια το ένα ληστήσιμο, άλλο το άλλο ληστήσιμο. Έχει Το άλλη κάνω χαρά. έτσι, το κάνω αλλιώς, τι θα φάμε, τι θα κάνουμε. Γίνεται και αυτό πανηγύρι, γιατί ουσιαστικά λες, έχουμε τον ίδιο αγαπημένο και το κάνουμε από αγάπη. Τον ίδιο αγώνα. Δεν το κάνει κάνουμε ομάδα. από πρέπει, γιατί θα Ναι, πέσει η ναι, ναι. μάχαιρα του νόμου. Ναι.
Και η ομάδα... Πω, έχουμε σαρακοστή, έχουμε, ξέρω εγώ, τις τέτοιες, έχουμε χαιρετισμούς. Όλα αυτά μας κάνουν Ναι, ομάδα. έχουμε προηγιασμένες, έχουμε ναι, λες τι ωραία. Έχουμε και τα νηστίσιμά μας, θα βάλουμε τώρα και εκεί τις κρέμες τις περίεργες και τα τέτοια τα τυριά τα περίεργα που ναι μωρέ δεν είναι και τόσο νηστίσιμα, αλλά να κοίταξε μας ενώνουν γιατί έχουμε και παιδιά. Αυτό το κάνει μέσα σε ένα πνεύμα αγαπητικό, όχι σε ένα πνεύμα κανονιστικό. Κανονιστικό. Ναι, δεν τα κατα... Και μετά ξέρεις τι κάνει ο Θεός, έρχεται και το κάνει πανευκολάκι. Το έχετε προσέξει? Ναι. Εγώ τη Σαρακοστή δεν καταλαβαίνω πώς περνάω. Εγώ έχω να το καταθέσω αυτό, διότι χωρίς τυρί δεν ζω και είπα ότι πώς θα νηστέψω 40 μέρες τυρί. Ποια... Την μεγάλη Δεν Σαρακοστή. έχει σημασία. Ήταν του Πάσχα. Όταν πρέπει να νηστέψεις τυρί, αν είναι Χριστούγεννα ή Πάσχα, έχει κάποια διαφορά? Όχι. Λοιπόν, δηλαδή στο μυαλό διονγκώνεται και διονγκώνεται για να μην γίνει. Και φτάνει να τελειώσει η Σαρακοστή, να μην έχω φάει να μην έχω δοκιμάσει, όχι απλώς να έχω φάει τυρί, ούτε νηστίσιμο ούτε τίποτα. Ούτε το Να μην καταλάβω λοιπόν πώς πέρασαν οι 40 μέρες, μην κολλάς τη λεπτομέρεια. Και να έρχεται η 41η μέρα και να μην θέλω να πάω να αγοράσω τυρί. Και λες είναι όλα εδώ. Είναι όλα εδώ. Τώρα άρα δύνατα παρανθρώπης, δυνατά παρά το Θεό εστί. Γιατί και αυτό που δεν μπορείς να κάνεις. Τις πρώτες μέρες όμως σίγουρα τα πάντα είναι είναι αυτό. αυτό. Νομίζω ότι υπάρχουν τόσα πολλά νηστίσιμα που πια δεν μας κάνουν εντύπωση. Παλιά οι άνθρωποι νηστεύανε πραγματικά πιο... Λοιπόν, πάμε να ολοκληρώσουμε λίγο τον Απόστολο που είναι όλος μέσα σε αυτό το πνεύμα. Ότι πάβουν τα εξωτερικά διαχωριστικά στοιχεία και πλέον αποκτούμε άλλη οντολογία οι χριστιανοί. Έχουμε δηλαδή είτε οι εξεβραίων, είτε οι εξεθνικών, είτε οι μαύροι, είτε οι άσπροι, είτε οι εσκιμόοι, όλοι αποκτούμε κοινή οντολογία. Έχουμε μέσα μας το Άγιο Πνεύμα, το σώμα και το αίμα του Χριστού, τη Θεία Χάρη. Και έχουμε αυτή την οντολογία, είμαστε αυτός ο λαός του Θεού και είναι οι μη βαπτισμένοι πλέον ο άλλος λαός του Θεού. Οπότε, ή να τους δύο κτίσει εν εαυτό, στο 15. Οπότε λέει τελικά, είπαμε το είναι συμπερασματικό και έτσι ο Θεός τελικά και τους δύο, τους προερχόμενους εξ Εβραίων και τους προερχόμενους εξ εθνικών, θα τους ενώσει μέσα στον εαυτό του όλους, οντολογικά, εις έναν καινόν άνθρωπο, σε έναν καινούριο άνθρωπο, ποιόν ειρήνη. Δηλαδή εξομαλύνοντας όλες τις μεταξύ τους προηγούμενες διαφορές. Και αποκαταλλάξει αμφωτέρους, ολοκληρωτικά θα φέρει την καταλλαγή μεταξύ τους, εν ενή σώματι το Θεό δια του Σταυρού. Θα τους φέρει σε καταλλαγή και ειρήνη μεταξύ τους και με τον Θεό δια του Σταυρού. Αποκτήνας την έχθρα εν αυτό. Γιατί ο Θεός, ο Χριστός, στον ίδιο του τον εαυτό πρώτα έκανε πραγματικότητα την εξάλειψη του μίσους, ο ίδιος ο Χριστός σαν άνθρωπος τα έκανε όλα σωστά και τη δυνατότητα μας τη μεταγγίζει μετά διά των μυστηρίων. Αλλά το έκανε αυτός πρώτα. Και όχι μόνο το έκανε πρώτα, το έκανε αυτός μόνος. Το πήρε πάνω του. Γιατί είναι αδύνατο να μην νιώσεις μια εχθρότητα, ένα μίσος, ένα κάτι. Σου λέει ότι το τέλειο το έχω κάνει εγώ. Δεν απαιτώ από σένα να το κάνεις τέλειο, απαιτώ να είσαι αρπαγμένος επάνω μου και να προσπαθείς. Γι' αυτό ανέβηκα στο Σταυρό. Για να μπορεί και ο τελευταίος εγκληματίας, ο χειρότερος που ήταν την εποχή εκείνη, ο σταυρωμένος, να αρπαχτεί από πάνω μου και να πει πάρε με μαζί σου, εγώ δεν μπορώ. Διά του Σταυρού, γι' αυτό λέει διά του Σταυρού, και ελθόν ευηγγελίσατο ειρήνην ημίν της μακράν και της εγγύς. Μακράν ήταν η εθνική, εγγύς πιο κοντά του γιατί τον είχαν δει και είχαν συνομιλήσει μαζί του, ήταν οι Εβραίοι. Ότι δι' αυτού έχουμε την προσαγωγή η αμφότερη εν ενή πνεύματι προς τον Πατέρα, διότι στον Πατέρα πλησιάζουμε δι' αυτού. Ποιο είναι το μέσο? Ο Χριστός μέσα μας, η Θεία Κοινωνία που γίνεται το τσιγκέλι
που μας ενώνει, ο ενανθρωπής σας Χριστός, που είναι Θεός και άνθρωπος, μας ενώνει με τη θεότητα. Δι' αυτού έχουμε την προσαγωγή. Αυτός μας φέρνει και μας ενώνει. Αυτή είναι η διαφορά μας, ότι που λέγαμε και πριν και με τους Προτεστάντες και με τους Εβραίους, καλά, και που έχουν, ας πούμε, κάποια ιδέα του Θεού, αλλά δεν έχουν την προσαγωγή δι' αυτού. Και ενώ τις διαβάζουν τις ρημάδες, τις γραφές, νομίζουν ότι είναι κάτι διανοητικό, ας πούμε, και οι άλλοι, τα δόγματα, τα χριστιανικά, οι ομολογίες, ας πούμε, νομίζουν ότι είναι κάτι θεωρητικό. Δεν είναι θεωρητικό, πρέπει να σου αλλάξει την οντολογία. Πρέπει να έχεις όλο και περισσότερο Θεό μέσα σου για να έχεις όλο και λιγότερο διάβολο. Δεν μπορεί με το να είναι δίπλα σου να σου κάνει κάτι, γιατί αν εσύ είσαι διάβολος, κολλητός να είναι πάνω σου ο Χριστός, δεν μπορεί να σε κάνει τίποτε, γιατί δεν του ανήκεις, δεν είσαι μαζί του. Αν εσύ ανήκεις σε άλλον αφέντη, δεν μπορεί να σε βουτήξει από το μανίκι, να σε κάνει καλά. Πρέπει να σε αλλάξει, να είσαστε από το ίδιο σόι, να έχετε το ίδιο DNA, για να μπορεί να συνεργαστεί. Λοιπόν, άρα ουκέτι εστέ ξένοι και πάρικοι, αλλά συμπολίτε των Αγίων και οικοί του Θεού. Λοιπόν, αυτό το συμπολίτε των Αγίων, συνήθως οι μεταφράσεις έχουν πρόβλημα εδώ πέρα. Ναι, εμπεριέχονται σε αυτούς και οι Άγιοι που λέμε οι Άγιοι της Εκκλησίας. Όμως, το γράφει ο Απόστολος Παύλος, εν έτη, 60 μετά Χριστόν, όπου ναι μεν υπήρχαν διωγμοί και είχαν άνθρωποι μαρτυρήσει δια της πίστεως, αλλά η έννοια, ας πούμε, του Αγίου στην Εκκλησία δεν ήταν όπως είναι σήμερα. Άγιος ήταν ο πιστός, ο πραγματικά πιστός. Και εκ των πραγμάτων ο πιστός, αν είσαι πραγματικά πιστός, μαρτυρείς κιόλας και μετά κάνεις και θαύματα και αυθαρτοποιείται το σώμα σου κτλ. Άρα λοιπόν εδώ όταν λέει Άγιοι είναι μια ευρύτερη κατηγορία από αυτό που σήμερα καταλαβαίνουμε ως Άγιοι και εννοεί όλους τους πιστούς βαπτισμένους ανθρώπους του Θεού. Είμαστε, λέει, δεν είμαστε κάτι το ξένο από την οικογένεια του Θεού, αλλά έχουμε μπει μέσα σε αυτήν. Δεν είμαστε κατηχούμενοι, δεν είμαστε θεωρητικά γνώστες του χριστιανισμού, όπου όποια λέξη βλέπετε να έχει ισμός στην άκρη, σημαίνει η γνώση γύρω από αυτό. Ο Μωαμεθανισμός είναι η γνώση γύρω από το Ισλαμισμός. Ξέρω εγώ, δογματισμός είναι το ότι έχει σχέση με το δόγμα. Κομμουνισμός είναι ό,τι έχει σχέση με την κοινοκτημοσύνη ως πολιτικό σύστημα. Χριστιανισμός είναι ό,τι έχει σχέση σαν γνώση που αφορά το Χριστό. Όχι, δεν είμαστε θεωρητικοί του χριστιανισμού. Τι είμαστε, συμπολίτε των Αγίων και οικοί του Θεού, τα παιδιά του Θεού. Έχουμε αλλάξει στρατόπεδο, έχουμε βγει από το εξωτερικό και έχουμε μπει μέσα, αλλά σε ένα άλλο στρατόπεδο τώρα, οντολογικό, όπου όλοι έχουμε συγγένεια μεταξύ μας. Και γι' αυτό, εάν το εγγύς και το μακράν το πάρει κανείς και τοπικά, αν εγώ έχω μια ξαδέλφη στην Αμερική που έχω και πηγαίνει και κοινωνεί κάθε Κυριακή, εγώ είμαι μαζί της. Έχουν καταργηθεί οι αποστάσεις. Επίσης είμαι μαζί και με το Γιάννη που βρίσκεται σε έναν άλλο κόσμο. Γιατί μου τον έχει φέρει ο Χριστός μες στο Άγιο Ποτήριο και τον έχω μαζί μου ζωντανό και παλόμενο κάθε Κυριακή και κάθε φορά που κοινωνώ. Και είμαι μαζί του και έχω δικαίωμα να λέω στον εαυτό μου ότι είμαι μαζί του και να μην είμαι παράφρον. Δεν είναι παραφροσύνη ή φαντασίωση. Σου λέει ο Χριστός, δεν υπάρχουν νεκροί σε μένα. Δεν υπάρχουν μακρινοί σε μένα. Δεν υπάρχει Αυστραλία για μένα. Εγώ μέσα από το ποτήρι τους κάνω όλους ένα. Και είμαστε μαζί ένα εν Χριστώ Ιησού. Καταργούνται οι αποστάσεις, καταργούνται όλα. Όλα αυτά που πονάνε τον άνθρωπο, η απόσταση, ο αποχωρισμός, η αρρώστια, εγώ τα καταργώ. Σαν να σου λέει ότι ό,τι βλέπεις σαν πρόβλημα αυτή τη στιγμή είναι ένα εξωτερικό φαινόμενο. Κατά βάθος δεν υπάρχει. Γιατί σε μένα δεν υπάρχει ούτε αρρώστια ούτε τίποτε. Είναι ένα εντελώς επιφανειακό και παροδικό επεισόδιο,
το οποίο υπάρχει για κάποιο λόγο, που αν έχεις εμπιστοσύνη και με κοιτάς στα μάτια, ό,τι σου δίνουν τα χέρια μου, θα το λαμβάνεις ως προσφορά και όταν σου φαίνεται δύσκολο και βαρύ το κουτί και δεν μπορείς να το σηκώσεις, λες Θεέ μου, τι είναι αυτό τώρα το πακέτο που μου έδωσες και τι θες να πάρω εγώ από αυτό και πώς θα το σηκώσω από αυτή την κούτα. Για έλα εδώ βάλε ένα χεράκι. Αυτό ήθελες αυτό, αλλά μου πέφτει λίγο βαριά η κούτα. Δεν μπορώ. Πονάει το στομάχι μου, δεν μπορώ να το σηκώσω αυτό που μου στείλες. Είναι πολύ βαρύ, δεν μπορώ να σηκωθώ από το κρεβάτι. Θα σου πει ο Χριστός, ναι, για κάποιο λόγο στο έστειλα, είναι όντως βαρύ, το καταλαβαίνω, αλλά μην σε νοιάζει, εγώ είμαι εδώ. Μαζί θα το σηκώσουμε. Πού είμαι εγώ, θα πει Στέλλα μου, μέσα σου δεν είμαι. Πάμε παρέα. Όχι δίπλα, απ' έξω να σκοτώ να φύγω. Από μέσα σου δεν με χάνεις. Δεν θα φύγω. Μόνο να με διώξεις. Εμένα δεν κοιτάς. Πώς λέμε στο μικρό το παιδί, ας πούμε, που θέλουμε να περάσει από ένα στενό μέρος, του λέμε στα μάτια κοίταμε. Μην κοιτάς κάτω. Μην κοιτάς κάτω, εμένα να κοιτάς. Ναι. Μην κοιτάς, εμένα κοίταμε, στα μάτια να με κοιτάς. Περπάτω, ποδήλατο. Ναι, μην κοιτάς κάτω, μην κοιτάς τα πόδια σου. Εμένα να κοιτάς. Όσο με έχεις προσιλωμένο σε μένα, θα το βγάλουμε. Εμένα να κοιτάς. Επικοδομηθέντες επί το θεμελίο των Αποστόλων και των Προφητών, όντως ακρογωνιαίου αυτού Ιησού Χριστού, εντάξει περιγράφει το οικοδόμημα της Εκκλησίας εδώ, ενώ πάσα η οικοδομή συναρμολογουμένη, αύξησης ναών Άγιον Κυρίου. Αυτό το λέει πολύ εδώ πέρα ο Άγιος Ιουστίνος Πόποβιτς και λέει ότι Χριστός και Εκκλησία είναι ένα πράγμα. Ο Χριστός είναι ζωντανός και υπαρκτός και πάλεται μέσα στην Εκκλησία και η Εκκλησία είναι ο Χριστός, εφόσον έχει τα μυστήριά της, έτσι. Άρα λοιπόν, όταν είναι μέσα στην Εκκλησία, εννοώ οντολογικά εντός των μυστηρίων, αυτό εννοεί η Εκκλησία, όπου υπάρχει το Πνεύμα το Άγιο, μέσα στην Εκκλησία ενώνεται με τον Χριστό. Εκκλησία και Χριστός είναι ουσιαστικά η Εκκλησία είναι η πραγματοποίηση, η υλική πραγμάτωση του Χριστού στον κόσμο. Αυτό είναι η Εκκλησία. Γι' αυτό μιλάει και το εξηγεί, δηλαδή σαν να σου λέει ότι δεν είναι ένα ατομικό γεγονός η σχέση σου με τον Χριστό. Είναι ένα γεγονός που πραγματοποιείται σε συνεργασία με όλο το θεσμό της Εκκλησίας. Γιατί εκεί μέσα είναι και οι προφήτες, είναι και οι Απόστολοι, είναι και όσοι έχουν μαρτυρήσει πριν από σένα, θα μπεις και εσύ μετά. Είναι οι ζωντανοί, είναι οι νεκροί, είναι οι εγγύς, είναι οι μακράν, είναι το Πνεύμα το Άγιο, είμαι κι εγώ. Μαζί με όλους αυτούς, διότι είμαστε ένα σώμα. Δεν μπορείς να απομονώσεις ένα μέλος. Εσύ είσαι ένα μέλος μου. Εγώ δεν υπάρχω μόνο για σένα. Είμαστε όλοι ένα δηλαδή και λένε και οι πατέρες ότι στον Παράδεισο θα υπάρχει αυτού του είδους η ενότητα και θα είναι αντιληπτή. Αυτή τη στιγμή μας τη λέει, αλλά εμείς δια της πίστεως την αποδεχόμαστε. Δεν μπορούμε να την αντιληφθούμε απολύτως, γιατί έχουμε πεπερασμένο. Έχουμε σαν φραγμό, έχουμε άλλο φραγμό εμείς, έχουμε τους δερμάτινους χιτώνες. Οι δερμάτινοι χιτώνες δημιουργούν ένα φυσικό όριο μεταξύ μας και εκ των πραγμάτων αντιλαμβανόμαστε τον εαυτό μας σαν χωριστό κομμάτι από τον άλλον. Το να είμαστε όλοι ένα δεν το πολύ καταλαβαίνουμε, το δεχόμαστε, λέμε ωραία ιδέα, αλλά με τα φυσικά ανθρώπινά μας όρια δεν είναι αντιληπτό. Στέλλα, έχω δει την πεθερά μου, η οποία ήταν της θρησκείας, σε 2 όνειρα, σε ένα κάτασπρο δωμάτιο, καθιστή, που κρατούσε ένα χρυσό σταυρό. Εδώ μέσα από το όνειρο, λίγο έσπασε ας πούμε ένας φραγμός και είδες κάτι που σε ένωσε με την πεθερά σου. Ναι. Εδώ μιλάμε όμως για αντιληπτή ένωση, δηλαδή στον Παράδεισο θα έχουμε συνείδηση αισθητή ότι είμαστε όλοι ένα και μαζί και ο Χριστός. Ενώ δεν θα χάσουμε την ιδιοπροσωπία μας και αυτή είναι η ομορφιά. Σε αντίθεση με το νιρβάνα του βουδισμού,
όπου στο Νιρβάνα μέσα που απορροφάται. Τι είναι ο Νιρβάνα? Το Νιρβάνα είναι η επιθυμητή κατάσταση, το ακρότατο όριο, το επιθυμητό του Ινδουισμού, του Βουδισμού. Μέσα στο Νιρβάνα όμως, ο Ινδουισμός είναι καθαρή ειδωλολατρεία. Υπάρχουν θεοί και θεές με τη μορφή ειδόλων. Ο Βουδισμός, που είναι μια θεωρία, ας πούμε, υπερβατική, τι σου λέει? Ότι τελικά μετά από πολλές μετενσαρκώσεις που θα έχεις αλλάξει και θα έχει απελευθερωθεί η ψυχή σου, ας πούμε, από τη σωματικότητά σου, θα απορροφηθείς μέσα σε ένα μηδέν. Ας πούμε, θα πάψεις να έχεις όλα αυτά που σου βάραιναν τη σωματικότητα. Ναι, αλλά θα πάψεις να υπάρχεις. Πάψεις να υπάρχεις ως πρόσωπο. Δεν θα είσαι η Σίλια πια, θα έχεις απορροφηθεί μέσα στην οντότητα. Ο Χριστός σου λέει θα είσαι μια χαρά Σίλια, αλλά θα είμαστε όλοι μαζί με κάποιον τρόπο. Που τώρα λόγω του δερματίνων χιτώνων δεν μπορεί να σου είναι αντιληπτό. Αλλά σου το περιγράφει εδώ. Κοίταξε να δεις. Λέει πάλι κάπου αλλού ο πατέρας Νικόλαος Λουδοβίκος πάλι. Λέει ότι κάθε σχέση έχει ένα ποσοστό φαντασίας. Δηλαδή, ναι μεν αγαπάς τον άλλον, πες ότι είσαι ερωτευμένος με κάποιον, τον αγαπάς και ελκύεσαι από αυτό που βλέπεις και από αυτό που ζεις. Ταυτόχρονα όμως κάνεις και μια προβολή στο μέλλον, δηλαδή ονειρεύεσαι και τη ζωή μαζί του. Λες, θα κάνουμε ταξίδια, θα κάνουμε παιδιά, θα κάνουμε τραπέζια, θα ζούμε μαζί και θα φτάσουμε μέχρι τα βαθιά γεράματα και θα πηγαίνουμε μαζί για ψάρεμα. Ονειρεύεσαι μια μελλοντική ζωή, δηλαδή όλο αυτό το πρόσωπο το προβάλλεις και στο μέλλον, όχι μόνο στο παρόν που έχεις αυτή τη στιγμή μαζί του. Και ονειρεύεσαι και το όνειρό σου. Δηλαδή φτιάχνεσαι και με το όνειρό σου γι' αυτό. Εδώ πέρα σου περιγράφει το όνειρο. Σου λέει, η σχέση με τον Χριστό είναι αυτή που θα σου δώσει άλλη διάσταση στην παρούσα ζωή και άλλη διάσταση στη μέλουσα, και το όνειρο είναι, αυτή είναι η σύνταξη. Όταν θα πάρει σύνταξη. Τι θα γίνει όταν πάρει σύνταξη? Θα είμαστε όλοι μαζί, χωρίς να χάσουμε όμως την ιδιοπροσωπία μας και τις ιδιαίτερες σχέσεις που έχει ο καθένας με κάποιους άλλους, αλλά ταυτόχρονα θα νιώθουμε κάπως πως είμαστε όλοι μαζί παρέα. Και θα νιώθουμε και όλοι μαζί τον Χριστό. Και θα είμαστε εκεί μαζί όλοι, και οι προφήτες και οι Απόστολοι. Θα θες να μιλήσεις στον Παύλο, Παύλε θα του λες και θα είμαι εδώ. Θα θες να μιλήσεις με τον ένα, θα θες να μιλήσεις με τον άλλο. Θα είμαστε κάπως όλοι μαζί, δεν θα υπάρχει διαχωρισμός. Τώρα τι μας χωρίζει από τον Απόστολο Παύλο? Ο χρόνος. Ο τόπος και ο χρόνος, ναι, έχει φύγει από τη ζωή. Μας χωρίζει ένας χρόνος. Εκεί δεν θα μας χωρίζει τίποτε. Όποτε με θες θα με δω, σου λέει. Αυτή είναι, εδώ περιγράφει τη μελλοντική σχέση. Ακρογωνιαίος λίθος του οίκου, δηλαδή σαν να λέμε ο μπαμπάς, ο παππούς, θα είναι ο Χριστός, αλλά μέσα στην ίδια οικογένεια θα ζούμε όλοι μαζί, θα τρώμε στο ίδιο τραπέζι. Και όποιος θέλει θα μιλάει με όποιον θέλει. Αυτό. Αλλά θα είμαστε ταυτόχρονα και ένα. Και θα νιώθουμε τη ζεστασιά και την αλληλοσυμπλήρωση του ενός. Ότι όλοι θα αλληλοσυμπληρωνόμαστε. Αυτό περιγράφει το μέλλον της σχέσης εδώ. Αυτή είναι η προοπτική. Πάσα η οικοδομή συναρμολογουμένη αύξη. Γιατί αυτό σου λέει είναι ένα οικοδόμημα όπου όλα τα γρανάζια δουλεύουν μαζί. Η μια πέτρα στηρίζει την άλλη. Αν βγάλεις μια πέτρα πέφτει. Στην εκκλησία δεν περισσεύει κανένας. Και όχι μόνο δεν περισσεύει, άμα λείψει, πάσχει. Η εκκλησία έχει πληγεί. Κινδυνεύει το σπίτι. Δεν της αρέσει η εκκλησία να χάνει τις πετρούλες της. Ξέρει ότι χάνει την ολότητά της. Αλλιώς αυξάνεται εις ναών Άγιον εν Κυρίω. Ενώ και εμείς συνοικοδομήστε. Νέο στα αρχαία σημαίνει πλέω ή κινούμε προς κάτι. Δηλαδή ο ναός είναι κάτι προς τον οποίο βαδίζεις. Είναι ένα μετακινούμενο πράγμα. Πάει προς τον Κύριο και ο Κύριος πάει προς αυτό. Ο ναός είναι κάτι... Νέο, ναι, εξού και η ναύς. Εξού και η ναύς. Λοιπόν, άραγε είναι κάτι που υπάρχει κίνηση όλοι μαζί, δεν είναι κάτι στατικό. Ενώ και εμείς συνοικοδομήστε μέσα σε αυτόν τον ναό λοιπόν και εσείς να συνοικοδομήστε, να μπείτε και εσείς, να γίνετε πέτρες, να γίνουμε όλοι
συνδεδεμένοι, ένας οργανισμός, εις κατοικητήριον του Θεού εν πνεύμα. Το εις έχει και τελικό σκοπό, ώστε τελικά να είμαστε όλοι, και εσείς και όλοι μαζί, κατοικητήριο του Θεού μέσα μας, εν πνεύματι Αγίου. Δια του Αγίου Πνεύματος και θα ζει το Πνεύμα μέσα μας. Η ζωή δηλαδή, αυτό με το οποίο θα χτυπάει η καρδιά μας, θα είναι το Άγιο Πνεύμα. Αυτό θα πάλι τους χτύπους της καρδιάς. Αυτά θα ακούσουμε αυτή την Κυριακή που μας έρχεται. Ελπίζω να τα θυμάστε μέχρι την Κυριακή και όσα θυμάστε και όσα δεν θυμάστε. Στην Αγία Σκέπη. Λοιπόν, θα πούμε διευχών και μετά όσες έχετε όρεξη και κουράγιο θα κάνουμε μια ανάλυση από μια ομιλία που σας έχω, αν θέλετε. Όποτε. Κάθε φορά το μεταθέτουμε για την επόμενη. Λοιπόν, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Καλή μας αντάμωση την επόμενη φορά. Μισό λεπτό να κλείσω.